Γεια σας αγαπημένοι φίλοι, αγαπημένες φίλες του The Woman Global. Καλώς ορίσατε σε ακόμα ένα επεισόδιο ολοκαίνουργιο. Εδώ που μιλάμε με γυναίκες που έχουν να πούν πράγματα. Και η σημερινή γυναίκα δεν έχει μόνο να πει πολλά πράγματα. Η σημερινή κυρία που φιλοξενούμε θα μας δώσει και πάρα πολλές συγκινήσεις. Τη γνώρισα πρωτού με γνωρίσει μέσα από μια βράβευσή της. Θα σας εξηγήσουμε στην πορεία αυτής της όμορφης, που είμαι σίγουρη, συζήτησης που θα κάνουμε με την κυρία Θέκλα Καλίκα. Καλώς όρισες, Θέκλα μου. Καλώς σε βρήκα, Μαρίνα. Συντονίστρια της κοινότητας Άγιος Λουκάς ο Γιατρός. Θέλω να πω για τη γνωριμία μας. Είχαμε αναλάβει την παρουσίαση της έναρξης του έργου της κοινότητας, έτσι, κάποια στιγμή. Ναι, ήταν σε κάποια εξέλιξη, αλλά ναι. Δεν έχει μεγάλη σημασία. Εγώ όμως αυτό που ήθελα να πω, σε είχα γνωρίσει, όταν εσύ δεν με γνώρισες, όταν ήμουν στην Επιτροπή των Ματάμ Φικαρό. Και έμαθα για την ιστορία σου. Δεν σε γνώριζα, ήταν το 2017 που βραβεύτηκες, δεν σε γνώριζα, έμαθα την ιστορία σου και νομίζω ότι ήταν το πιο μεγάλο γκλάμα που έκανα ποτέ σε βραβεία Ματάμ Φικαρό, όταν είδα την ιστορία σου στην οθόνη τη μέρα που εβραβευόσουν. Ναι. Και μετά είχα την τύχη να σε γνωρίσω και να μάθω περισσότερα για σένα. Λοιπόν, ξανά καλώς μας ήρθες. Και είσαι εδώ γιατί εδώ στο The Woman Global καλούμε ιστορίες, αναδεικνύουμε ιστορίες ανθρώπων, γυναικών, οι οποίες έχουν κάτι σημαντικό να απευθύνουν όχι μόνο στις γυναίκες, αλλά στον κόσμο γενικότερα. Όλων των ηλικιών, κάθε φύλου, κάθε ενδιαφέροντος, κάτι που να εμπνέει. Και σίγουρα η δική σου πορεία έχει να εμπνεύσει, έχει να δώσει δύναμη. Σε ευχαριστώ. Αν όντως εσύ πιστεύεις ότι αυτό που θα μοιραστούμε σήμερα θα είναι ωφέλιμο και για άλλους συνανθρώπους μας, είμαι πολύ χαρά που δέχτηκα αυτή την πρόσκληση, Μαρίνα. Χαρά μας, σας έχουμε μαζί μας. Θα τα πάρουμε λίγο τα πράγματα από την αρχή, να κάνουμε τις συστάσεις. Η Θέκλα Καλίκα είναι σύζυγος, μητέρα, ήταν και εργαζόμενη, η οποία κάποια στιγμή άφησε τη δουλειά της για να αφοσιωθεί στο σπίτι της. Στην ηλικία των 24 φέρνεις στη ζωή τον πρώτο σου παιδί. Ναι, το Σοφοκλή μου. Σωστά. Και πότε ανακαλύπτεις ότι υπάρχει πρόβλημα με το Σοφοκλή, γιατί η Θέκλα έχει 2 παιδάκια. Τώρα είναι μεγάλη πια τα παιδιά της, με αναπηρίες. Σωστά. Τον Σοφοκλή, για να σου είμαι ειλικρινής, Μαρίνα, επειδή ήταν το πρώτο μου παιδί. Δεν πολύ μικρή, πολύ νεαρή ηλικία. Δεν είχα την εμπειρία, αλλά ούτε και είχα αντιληφθεί ότι μπορούσε κάτι να συμβαίνει με την υγεία του Σοφοκλή. Το μόνο που υπήρχε ένας παράξενος παιδικός στραβισμός. Που συμβαίνει συχνά σε παιδάκια, σε βρέφη. Παρότι ήταν έντονα όμως ο στραβισμός που είχε ο Σοφοκλής, που ίσως θα έπρεπε να ανησυχήσουν κάποιοι νωρίτερα, αλλά δεν είχαμε κάτι άλλο χαρακτηριστικό στο Σοφοκλή όσον αφορά τέλος πάντων τους οποιουσδήποτε ελέγχους θα κάνει μια γυναίκα πριν γεννήσει. Προγενετικός έλεγχος δεν γίνεται τότε. Γίνεται κάποιος βασικός έλεγχος. Κάποιος βασικός. Ναι, έπρεπε να έχεις κάποια τέλος πάντων πρώτα σημάδια για να μπορέσεις να προχωρήσεις σε κάποιον πιο εξειδικευμένη εξέταση. Δεν υπήρχε στη δική μου περίπτωση. Και προφανώς εσύ νεαρή κορούδα, γιατί να κάνεις ιδιαίτερους ελέγχους. Δεν είχα εμπειρίες να με ανησυχήσουν. Τις οποίες μετά βέβαια όταν ήταν να έμεινα έγκυος στον Παναγιώτη, επειδή ήμουν υποψιασμένη για κάποια πράγματα που είχαν πει τουλάχιστον οι γιατροί, σίγουρα μπορώ να συνδέσω κάποια πράγματα, αλλά εκείνη τη φάση που εγώ ήμουν σε εγκυμοσύνη και την διάρκεια που οικειοφορούσα δεν είχα αντιληφθεί οτιδήποτε, αλλά ούτε και μετά. Εκείνη που ανησύχησε ήταν η μητέρα. Μιλάμε για τη δεύτερη εγκυμοσύνη τώρα, για την πρώτη. Σε τι είχε να ανησυχήσει η μητέρα σου στην πρώτη εγκυμοσύνη? Η μητέρα μου, διότι εντάξει, όπως όλες μας, για να μπορέσουμε μετά να πάμε πίσω δουλειά, είχαμε την ευλογία και την ευτυχία να έχουμε μια μαμά η οποία ήταν οικοκυρά. Και επομένως ήταν εκείνη που θα φρόντιζε τον Σοφοκλή μου μέχρι ότου να φτάσει σε μια ηλικία που να πάει σε ένα νηπιαγωγείο.
Εκεί η μητέρα μου, όταν άρχισε να τον ζει πιο καθημερινά τον Σοφοκλή, κάποια πράγματα που έκαναμε εμείς στην ηλικία του Σοφοκλή δεν τα έκανε. Δηλαδή ένα χαμόγελο, η αντίδραση στον ήχο, ήταν έναν ήσυχο μωρό. Άρα μέσα από την εμπειρία η μάμα μου. Άρα η εμπειρία της μητέρας μου ήταν που την ανησύχησε και μάλιστα επειδή δεν ήθελε να με ανησυχήσει εμένα, εφρόντισε να εξακριβώσει αν όντως αυτή η ανησυχία της είχε βάση. Μιλούμε πόσο μηνών ήταν το μωρό τότε, 56 ας πούμε. Όχι, δεν είχε φτάσει ούτε τα 6 ακόμα. Ήταν μόλις επέστρεψες εσύ ήταν γύρω, στην ήταν γύρω τράπεζα. στους 3 μήνες περίπου ο Σοφοκλής τότε. Α, πριν επιστρέψεις δηλαδή στη δουλειά. Ναι. Άρχισε έτσι σιγά σιγά να την ανησυχεί. Ναι. Και όντως εκεί μια πρώτη πιο έντονη ανησυχία της μητέρας μου, επιβεβαιώσαμε την ανησυχία τουλάχιστον μετά με την παιδίατρο που παρακολουθούσε και ακόμη εξακολουθά να παρακολουθεί τα παιδιά μου. Και προχωρήσαμε σε κάποιες πιο εξειδικευμένες εξετάσεις τότε. Δηλαδή ποια ήταν τα σημάδια, δεν χαμογελούσαν, δεν αντιδρούσαν, δεν αντιδρούσε. Δεν υπήρχε, ας πούμε, όλες οι αντιδράσεις που θα έπρεπε να έχει ένα μωρό σε εκείνη την ηλικία. Βέβαια μετά, όταν πλέον όντως εθορυβήθηκαν και άλλοι στο περιβάλλον, συμπεριλαμβανομένου και εμάς σαν γονείς, τότε αρχίσαμε το ψάξιμο με κάποιες πιο εξειδικευμένες εξετάσεις. Το μόνο που διεφάνηκε στην εξέταση που είχαμε κάνει το MRI ήταν ότι υπήρχε αυξημένο υγρό στις κοιλίες του εγκεφάλου του Σοφοκλή και αυτό ήταν η αρχή που αρχίσαμε να κάνουμε ταξίδια στο εξωτερικό, το οποίο κράτησε με μια συχνότητα, μπορώ να σου πω, στην αρχή 4 φορές το χρόνο και μετά ένα εξάμηνο παρακολουθούσαν την πρόοδο του Σοφοκλή. Και πού πηγαίνατε? Πηγαίναμε σε ιδιώτες. Ενώ σε ποιες χώρες? Στην Αγγλία είχαμε πάει. Για πόσον καιρό πηγαίνατε? Κοίταξε, στην Αγγλία πηγαίναμε μέχρι ότου έμεινα έγκυος στον Παναγιώτη. Δηλαδή τουλάχιστον για 4 χρόνια πήγαινε ερχόμασταν Αγγλία. Δεν είχαν κάνει διάγνωση ακόμα? Όχι. Ξεκάθαρη? Όχι, δεν είχαν διαγνώσει ούτε στην Αγγλία το τι συνέβαινε με το Σοφοκλή. Μάλλον μπορώ να σου πω ότι όλα συνηγορούσαν στο ότι ήταν κάτι επίχτητο, δηλαδή κάτι συνέβη και κατά την ώρα της εγκυμοσύνης, διότι όντως... Της εγκυμοσύνης ή της γέννας? Συγγνώμη, της γέννας. Διότι όντως εγώ μετά που γέννησα τον Σοφοκλή υπήρχαν κάποιες μορφής δυσκολίες και έξω και έμεινα και στο χειρουργείο αρκετές ώρες. Αλλά συνηγορούσαν όλα ότι ήταν κάτι επίχτητο που συνέβη στο Σοφοκλή και μάλιστα εγώ είχα ρωτήσει τότε διότι εντάξει σαν νέοι άνθρωποι που ήμασταν με τον Κωνσταντίνο μου σίγουρα επιθυμούσαμε να κάνουμε και δεύτερο παιδί χωρίς βέβαια απλώς να το αποφασίσουμε απλώς από επιπολαιότητα, όχι. Όμως ενδόμηχα, εκείνο που μπορώ να σου εξομολογηθώ τώρα, ήταν στο ότι εγώ λίγο έλεγα ποιος θα φροντίζει ίσως το Σοφοκλή μετά. Όπως όλες οι μανάδες, έτσι. Ναι. Το οποίο όμως τώρα, Μαρίνα, σου λέω ότι είναι ένα πολύ μεγάλο λάθος. Και μια πολύ μεγάλη πεγίδα. Γιατί διότι αυτόν δεν μπορούμε να το σηκώσουμε εμείς, πόσο μάλλον μετά ένας αδερφός ή αδερφή. Δεν του αναλογεί τέτοια ευθύνη και τέτοιο σταυρός. Άρα, εντάξει, εμείς είχαμε ρωτήσει την γιατρό και μάλιστα μας είπε ότι κοίταξτε, να δείτε, όντως όλα συνηγορούν ότι είναι κάτι επίκτητο και φύγαμε με το χαρακτηριστικό I believe that you win the lottery once in your lifetime. Χωρίς αυτόν βέβαια να το λέω στο ότι φταίει κάποιος άλλος. Όχι, ήταν όπως μια άποψη ενός όμως επαγγελματία γιατρού, το οποίο εξτομίστηκε δε και από μια χώρα που συνήθως πολύ προσεγμένα θα τοποθετήσω. Τελικά η τελική διάγνωση τι ήταν? Κοίταξε, η τελική διάγνωση έχει μπει κάτω από μια ομπρέλα τα τελευταία 7 χρόνια. Άρα αυτή η τελική διάγνωση δεν ήταν ένα σύντομο ταξίδι για να βρεθεί. Περάσαμε από πάρα πολλές διαγνώσεις, οι οποίες καταρρίπτονταν. Η τελική διάγνωση στο σήμερα
το οποίο αποδείχτηκε από γονιδιακή εξέταση. Και φανήκαμε, τέλος πάντων, δεν μπορώ να το χαρακτηρίσω, δεν πιστεύω στην τύχη. Ήρθαν οι συγκυρίες τέλος πάντων και βρήκαμε τη διάγνωση έστω μετά, όταν τα παιδιά μου πρέπει να ηλικιώθηκαν. Και πλέον ο Σοφοκλής είναι 31, έτσι. Τώρα είναι 31 και ο Παναγιώτης μου είναι 27. Τα παιδιά μας, εμένα και του Κωνσταντίνου, διότι με τον Κωνσταντίνο μου, δόξα τω Θεώ, θεωρώ ότι είμαστε έναν σε αυτήν όλο το ταξίδι. Δεν θα μπορούσε. Θέλω να μιλήσουμε για το μετά. Ναι, δεν θα μπορούσε Θέλω να το διανύσει ένας. Κάνουμε ειδική ενότητα για το σαν αντρόγυνο. Με όλες τις δυσκολίες μας βέβαια. Αλλά σαν αντρόγυνο λειτουργούμε και είναι μεγάλη ευλογία το πράγμα. Τα παιδιά μας έχουν διαγνωστεί με μια πάρα πολύ σπάνια συγγενούς μυϊκής δυστροφίας ομπρέλα που λέγεται μυοοφθαλμοεγκεφαλοπάθη. Δηλαδή έχει να κάνει, επηρεάζει τους σκελετικούς μύες, τους οφθαλμούς, γι' αυτό και είναι και τυφλά τα παιδιά μου, είναι partially blind, μερικώς τυφλά, αλλά λοιπόν, ως επίσης, άρα είπαμε, οφθαλμείς, μυοσκελετικά και εγκέφαλος. Γι' αυτό και οι προκλήσεις μας είναι πολυπίκυλες και πολύ εφόσον είναι γονιδιακό και λέει τα τελευταία 7 χρόνια άρχισε να παίρνει μια συγκεκριμένη μορφή η διάγνωση. Ναι. Μήπως έχει να κάνει με τον DNA ενός εκ των δύο? Και των δύο. Και των δύο. Όχι, μιλώ για το δικό σας, των γονέων των και DNA. των δύο. Δηλαδή ο καθένας μας έχει 2 σετ γονίδια. Και εμένα και του Κωνσταντίνου μου το ένα σετ έχει αυτήν την, ας το πούμε, το έλλειμμα. Εντάξει. Στην κάθε εγκυμοσύνη μας δεν είναι φιλοσύνδετη η αναπηρία των παιδιών. Στην κάθε εγκυμοσύνη μας είχαμε ένα 25%. Σε λες μου ότι υπάρχει τύχη και ατυχία. 25% να σμίξουν τα 2 σετ τα οποία υπάρχει το έλλειμμα. Και αυτό συνέβη και στον Παναγιώτη και στο Σοφοκλή. Δεν εντύπωση είναι ότι έχει να κάνει με το balance translocation. Αλλά δεν ξέρω, αλλά για μένα δεν άλλαζε. Ούτε και μπορώ να σου πω, Μαρίνα μου, ότι το ότι στοχεύαμε στο να βρούμε διάγνωση δεν ήταν θα άλλαζε κάτι. Σαφώς και όχι. Εμείς εκείνο που ήθελαμε να μηδενίσουμε ήταν ότι δεν υπήρχε κάτι που θα μπορούσε, βρίσκοντας αυτήν την ομπρέλα, να βοηθήσει την καθημερινότητα των παιδιών μας και κατ' επέκταση και των δικών μας ή οποιοδήποτε άλλον αύριο θα τους φροντίσουν, και δεν το έκαναμε. Αυτό ήταν μόνο. Στα 24 φέρνει στον κόσμο το πρώτο παιδί. Ναι. Υπάρχουν τούτες οι δυσκολίες. Μάλιστα. Εργάζεστε και οι δύο γονείς. Είστε ευλογημένοι να έχετε γονείς που η μητέρα που είναι κοντά τους. Ναι. Που η μητέρα, η μάμα σου, πώς το διαχειρίστηκε τούτον όλων, το να μεγαλώνει ένα παιδί που είχε θέματα? Δύσκολο. Πάρα πολύ. Ήταν νεαρή και η μάμα σου? Ναι, αρκετά νεαρή. Η μητέρα μου είναι η μόνη που είναι εν ζωή, παρότι και τα πεθερικά μου, αλλά και ο πατέρας μου, δηλαδή και από τις δύο πλευρές ήταν έτσι με πολύ συμπαράσταση στο βαθμό που μπορούσαν. Η μητέρα μου όμως μου μεγάλωσε και τα δύο μου τα παιδιά, και ειδικά με τον Σοφοκλή που ήταν ο πρώτος, αφιέρωνε πάρα πολλές ώρες. Να κάτσει όπως έκανε, όπως ήταν με εμάς. Και αυτή η σύνδεση υπάρχει μέχρι τώρα. Είναι απίστευτο το πράγμα. Λοιπόν, μετά από 4 χρόνια αποφασίζετε συνειδητά να κάνετε δεύτερο παιδί. Συνειδητά, μάλιστα πάντοτε με την ανησυχία μήπως και το δεύτερο μας παιδί, διότι πάντοτε σε κάθε εγκυμοσύνη έχεις έναν ποσοστό που μπορεί κάτι να... Και τούτη η πάθηση, αν θέλεις, αν μπορώ να το πω έτσι, δεν μπορεί να διαγνωστεί ούτε στον προγεννητικό έλεγχο, είναι. Μόνο να ελέγξεις το εμβρίο. Ναι, δεν ξέρω αν υπάρχει τρόπος ανίχνευσης. Υπάρχει ανίχνευση αν γίνει εξωσωματική. Να σου πω, στη δική μας περίπτωση όμως, τόσο εγώ και ο Κωνσταντίνος, όταν πήραμε αυτή την απόφαση, είχαμε σαν ζευγάρι συναποφασίσει ότι τη στιγμή που θα έμενα έγκυος, για εμάς ό,τι και να εξελίσσεται, ό,τι και να γίνεται στην ανίχνευση επιστημονικά, που δεν θα αρνούμασταν βέβαια να κάνουμε ενώπιον στις εξετάσεις, δεν υπήρχε η πρόθεση να τερματίσουμε την κύηση.
Ακόμη και αν ξέρατε Ακόμη ότι και αν υπάρχει ξέραμε, σύνδρομο ακόμη Down, και ας πούμε. ζώντας το Σοφοκλή μου που άρχισε πλέον και ήταν πιο ξεκάθαρο της μορφής της αναπηρίας του, ναι, δεν υπήρχε αυτό το ενδεχόμενο. Ούτε και σήμερα δηλαδή που ξέρουμε ότι είναι πάρα πολύ δύσκολη η ζωή μας. Αν μου έλεγες να γυρίσω το ρολόι πίσω, απλώς αν μου έλεγες να γυρίσω το ρολόι πίσω, θα έλεγα ότι δεν θα έμενα έγκυος τον Παναγιώτη. Ναι. Αλλά τη στιγμή που μπήκαμε στη διαδικασία και ευλογηθήκαμε να έχουμε ένα δεύτερο παιδί, δεν θα μπαίναμε σε καμία φάση να διακόψουμε την εγγύηση. Λόγω πίστης, Ναι. λόγω θρησκείας. Λόγω πίστεως. Πιστεύω ότι από την πρώτη μέρα σύλληψης είναι άνθρωπος. Άρα για εμάς πλέον ήταν ένας άνθρωπος που δεν θα μπορούσαμε εκείνο που οικονόμησε ίσως ο Θεός, Ναι. που θα ήταν ακόμη πιο δύσκολο για μένα να διαχειριστώ, διότι είμαι άνθρωπος, ήταν στο ότι δεν διαγνώστηκε κατά τη διάρκεια της κυοφορίας. Άρα δεν ήξερα ότι ο Παναγιώτης μου θα είχε θέμα. Ναι. Εντάξει, και αυτόν ίσως με προστάτευσε θέμα. Διότι δεν είναι εύκολο μπεις στο να δίλημμα. φέρεις παιδί και να μην έχεις εκείνη την ανθρώπινη στεναχωρία και δυσκολία που έπρεπε να βρω τρόπο να τη διαχειριστώ. Ναι. Αλλά σίγουρα ήταν συνείδητο ότι δεν θα προχωρούσαμε στο να διακόψουμε την κοίηση. Δηλαδή, έχεις άποψη, διαφωνείς με τις γυναίκες οι οποίες διακόπτουν την κοίηση, γνωρίζοντας και θέση πόσο μου. δύσκολο είναι. Κοίταξε, Μαρίνα, μου θα σου πω κάτι. Είναι θέματα τα οποία δεν μπορείς εύκολα να πεις στον άλλον γιατί το κάνει. Αν ερωτηθώ, βεβαίως θα πω τη θέση μου. Αλλά δεν μπορώ να κρίνω ο καθένας πώς θα αποφασίσει εκείνη την ώρα. Ξέρεις ότι Εγώ τα δεδομένα εκείνο- δεν είναι για όλους το Όχι. ίδιο. Δεν τα ίδια Εκείνον θετλά. όμως που έχω να πω είναι ότι πρέπει να κινητοποιηθεί ένας μηχανισμός για να στηρίξει όσον μπορεί αυτόν το ζευγάρι, είναι αυτόν το πρόσωπο. Και μπαίνουμε στο διατάφτα τώρα. Ναι, δηλαδή αν αρχίσει ο καθένας. Και πολλές φορές, πολλές γυναίκες οδηγούνται σε αυτήν την απόφαση, διότι πανικοβάλλεται το οικογενειακό περιβάλλον γύρω, να γυρίσουν να πούν ξέρω εγώ, καταστρέφεται η ζωή σου, το μέλλον σου, είσαι μητσά, εκείνα τούτα. Ενώ αν το οικογενειακό περιβάλλον είναι εκεί υποστηρικτικό και οποιοδήποτε άλλοι θεσμοί και υπάρχει ένα δίχτυ υποστήριξης και έρθει και σου πει, κοίταξε εις Μαρίνα μου, ό,τι και αν συμβαίνει, το μωρό μας, εμείς είμαστε δίπλα σου. Τι γίνεται όμως με ζευγάρια τα οποία δεν έχουν την ευλογία και την τύχη να είναι τόσο αγαπημένα και δεμένα όπως εσύ με τον σύζυγό σου? Θεωρώ ότι πρέπει να υπάρχει υποχρέωση θεσμική να υπάρχει. Διότι κοίταξε Μαρίνα, δεν είναι μόνο. Διότι και ένα παιδί είναι υγιέστατο να γεννήσει, έχει πάρα πολλές προκλήσεις. Εντάξει, μπορεί να σου τύχει κάτι στην πορεία. Δηλαδή, τι σημαίνει, δηλαδή, αν μου τύχει κάτι στην πορεία, τι θα κάνω. Εδώ ξέρεις όμως εξ αρχής. Ναι, αλλά ξέρεις ότι. Μιλάς με πιθανότητες, μιλάς με δεδομένα. Εάν εσύ πιστεύεις ότι όντως είναι άνθρωπος από την αρχή της σύλληψης, τότε διακόπτεις μια ζωή. Διακόπτεις ούτε κύτταρο, ούτε κάτι που εξελίσσει. Είναι από την αρχή, είναι άνθρωπος για μένα. Άρα από εκείνη την αρχή που είναι άνθρωπος, σημαίνει ότι αποφασίσεις να πάρεις αυτή την απόφαση και να την. Άρα να είναι θέμα φιλοσοφίας, οπτικής θέμα, γωνίας. βεβαίως. Που την άλλη, εγώ λέω και το εξής, Θεκλά μου. Υπάρχουν οικογένειες οι οποίες δεν έχουν την οικονομική δυνατότητα ούτε να υπάρχει, ούτε να μείνει ένας εκ των δύο στο σπίτι να μεγαλώνει παιδιά, ούτε να μην εργάζονται τόσες ώρες ώστε να τα φέρουν βόλτα οικονομικά, ούτε υπάρχει μητέρα, πατέρα, κάποιος τέλος πάντων να προσέχει. Άρα πρακτικό το θέμα πλέον. Ναι. Και με δεδομένο ότι οι υποδομές σε τούτη τη χώρα δεν υπάρχουν. Ναι. Και αυτό είναι το διατάφτα στο οποίο θέλω να πούμε, γιατί σε εκείνον το επίπεδο εν το έργο σου και σε πολλά άλλα, αλλά τούτο το οποίο θέλω να προβάλλουμε σήμερα, πέρα από την προσωπικότητα. Άρα, τι γίνεται σε έτσι περιπτώσεις? Θα σου πω Είναι κάτι και εμπειρικά, καταδικάζεις και τη ζωή Μαρίνα. των παιδιών, του παιδιού, τη δική σου. Κοίταξε, όλα Γι' αυτά αυτό έχεις σου λέω. απόλυτο δίκαιο και με τον τρόπο σκέψης και σε ό,τι εκφράζεσαι, εντάξει. Και αυτά ζούμε και ζούσαμε και ακόμη ζούμε μαζί με τον Κωνσταντίνο. Και θα τα ζούσαμε σε μια άλλη διάσταση, έστω και αν τα παιδιά μας δεν είχαν θέματα υγείας και είχαν άλλες κάποιες άλλες προκλήσεις και εμείς σαν ζευγάρι. Θα σου πω κάτι όμως που με έχει αποδείξει, διότι πάντοτε μου αρέσει να μιλώ με το προσωπικό μου βίο.
Εγώ δεν είμαι ούτε επιστήμονας, ούτε κάτι ξεχωριστό από οποιοδήποτε άλλο συνάνθρωπο μας. Είμαι ένας άνθρωπος όπως ο καθημερινός άνθρωπος στη ζωή μας. Αυτό που με έχει αποδείξει εμένα η ζωή μας είναι στο ότι δεν είναι όλα 1+1=2. Νομίζω λέμε ακριβώς το ίδιο πράγμα. Είναι 1+1 μπορεί να είναι 11. Μπορεί να είναι και 111. Άρα, στην καθημερινότητα μου, εγώ και ο Κωνσταντίνος δεν έχουμε ποτέ να λύσουμε μια εξίσωση που είναι στηριγμένη μόνο καθαρά στον ορθολογισμό. Υπό αυτές τις συνθήκες δεν θα ξεκινούσε ποτέ η κοινότητα Αγίου Λουκά του Γιατρού. Πάμε λοιπόν στην κοινότητα. Μάλιστα. Και να πηγαίνω ερχόμαστε στην ιστορία σου, Ναι. διότι έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Και σου είπα, όταν την είδα πρώτη φορά πριν από 10 χρόνια περίπου, όταν ευραβεύτηκε ως γυναίκα της χρονιάς, τότε. Και να σου είμαι ειλικρινής, δεν κατάλαβα γιατί ευραβεύτηκα ακόμα, αλλά τούτο είναι άλλη ιστορία, διότι τότε η όλη κοινότητα ήταν μια ιδέα η οποία εντάξει σίγουρα είχε μια εξέλιξη, είχαν εκπονηθεί τα σχέδια της πολεοδομίας και της οικοδομικής άδειας ως έπρεπε βάσει νομοθεσίας, αλλά δεν είχαμε κάτι απτό να αποδείξουμε. Και όταν μου προτάθηκε κάτι τέτοιο, είναι αυτό που σου έλεγα και πριν αρχίσουμε το podcast, το ότι ας πούμε διερωτήθηκα γιατί ζητήθηκε από εμένα, που καταρχάς όσο και ήξερε η μάμα μου πάνω κάτω και οι συναδέλφοι σας με τους οποίους η συναναστροφό μου, και δεν είχα κάτι απτό να αποδείξω εκεί με τόσες υποψήφιες που υπήρχαν άλλοι τόσες. Θέλω να φαντάζομαι, δεν ήξερα την πορεία σου πριν, αλλά φαντάζομαι η όλη πορεία σου είχε να κάνει με τα κοινά. Βέβαια, γνωρίζοντας ευχαριστώ σε και ποια. με τίμησε σίγουρα η όλη. Αλλά ναι. Και το να εργάζεσαι σε τράπεζα, ξέρεις έτσι πολλοί κόσμος και μαθαίνεις και την ιστορία σου, πέφτεις και πολύ ίσως στον αυτό πολιό μες στην τράπεζα. Μπράβο. Άρα μαθαίνουν Ίσως τις αυτό με διάφορες συνέβαλε ιστορίες. και έτσι ας πούμε θεώρησαν ότι έπρεπε, επειδή με γνώριζαν. Βλέπεις όμως, είναι ωραίο να υπάρχουν πρότυπα στη ζωή μας και ακριβώς τούτο θέλουμε από σένα. Ναι. Έφερες σου έτσι ζωή χωρίς να το θέλεις να αποτελείς πρότυπο. Γιατί? Γιατί επιτελείς έναν έργο πάρα πολύ σπουδαίο. Και τούτο το έργο έχει όνομα πια, λέγεται Κοινότητα Αγίου Λουκά του Γιατρού. Ναι. Μάθαμε και τον Αγίο Λουκά του Γιατρού που δεν τον ξέραμε. Και εμείς τον μάθαμε μέσα από την προσπάθεια και τον οποίο πραγματικά έτσι είναι μεγάλη ευλογία που εγνωρίσαμε τον Άγιο Λουκάν μέσα από τα πλαίσια. Και ξέρεις, χτίζεται και έναν εκκλησάκι στη Λεμεσό τώρα, στην Αγία Φύλλα. Ναι. Είναι λίγο πιο κάτω από τον Άγιο Φανούριο. Ναι. Και ο Άγιος Λουκάς ο Γιατρός, η εικόνα του στο εκκλησάκι του Αγίου Φανουρίου είναι μόλις μπεις μες στην εκκλησία, στο εκκλησάκι, πολύ μικρό εκκλησάκι, δεν ξέρω αν έχεις πάει, στα δεξιά. Δεν πήγα. Και χαίρομαι που ξέρω ποιος είναι ο Άγιος Ναι, Λουκάς ο έχουμε Γιατρός εμείς πια. στην Λευκοσία έξω από το Απολλώνιο. Εκκλησάκι του Αγίου Λουκά. Ένα άλλο εκκλησία που είναι χτίζεται. Λεμεσό που λες. Ναι. Το ξέρω την πρωτοβουλία που έχει γίνει. Ο Άγιος Λουκάς ήταν τότε που έψαχνα να βρω τη διάγνωση των παιδιών μου. Ήταν τότε που μέσα στον αγώνα το τι συνέβαινε με τα παιδιά μου. Ήταν τότε που έμαθα για τον βίο του Αγίου Λουκά. Που είχε γίνει μια πρώτη παρουσίαση εδώ στη Λεμεσόν. Που είχε κληθεί ο Αρχιμανδρίτης. Δεν είναι ο Αρχιμανδρίτης. Είναι ο Αργολίδος. Ο πατέρας Νεκτάριος εξ Ελλάδος που έκανε γνωστόν τον Άγιο Λουκάν των Γιατρών στην Κύπρο. Σε ποιο πλαίσιο? Τον είχε φέρει τότε ο Μητροπολίτης Λεμεσού, ο πατέρας Αθανάσιος, το 2008 αν θυμάμαι καλά, για να κάνει μια παρουσίαση εδώ στη Λεμεσόν για τον βίον. Είχε κάνει ολόκληρο ντοκιμαντέρ, είχε συλλέξει πληροφόρηση η Μητροπολίτης τώρα, ο πατέρας Νεκτάριος, και είχε συγγράψει και έκανε γνωστόν εις των ελληνικών, ελλαδικών χώρων αυτών των Άγιων, ο οποίος κοιμήθηκε πολύ πρόσφατα, το 1961 κοιμήθηκε ο Άγιος Λουκάς. Τότε εμείς ήμασταν ακόμα στην πορεία στο να ψάξουμε τι συνέβαινε με τα παιδιά. Και μου είχαν κάνει εντύπωση που ο Άγιος Λουκάς, επειδή είχαν κλείσει στη ζωγραφική, είχαν κάνει σκίτσα, διότι οι πρώτες ενδείξεις μας έλεγαν πολύ συχνά ότι φαίνεται κάτι με είδος μυοπάθειας. Εντάξει, και είχαν κάνει σκίτσα, όπως έχεις μια ακτινογραφία που βλέπεις με λεπτομέρεια τους μύες, τους στένοντες του σώματος, του ποδιού, του χεριού, τους ζωγράφιζαν
με το χέρι είναι ο Άγιος Λουκάς. Και τότε όταν μας γνωστοποίησε και το βίο του, είχα συγκλονιστεί, διότι συνδύαζε αυτήν την βαθιά του πίστη προς το Θεό, αλλά και την ανιδιοτελή του αγάπη προς τον συνάνθρωπο του, ο οποίος μέσα στις όλες αντιξότητες ήταν ανάργυρος γιατρός και είχε περάσει τα πάνδυνα. Αλλά δεν εγκατέλειψε ποτέ το σχήμα του σαν αρχιεπίσκοπος ο Άγιος Λουκάς της Κριμαίας, που είχε δεχτεί πάρα πολύ, τέλος πάντων, πειρασμούς και πολέμους λόγω του ότι ήταν αρχιεπίσκοπος. Άρα τούτον ούλον εμένα με είχε συγκλονίσει. Και τότε που συζητούσαμε για το πού θα αφιερώναμε, διότι σίγουρα εμείς κάνουμε και θα κάνουμε το ανθρώπινο στο βαθμό που μπορούμε. Όμως αν αυτή την προσπάθεια δεν τη σκεπάσει η πρόνοια του Θεού, δεν θα στεριώσει. Εντυπωσιακή η πίστη σου και θέλω να επιστρέψουμε σε αυτή σε λίγο. Όμως, δεν είπαμε ακόμα, διότι είναι πολύ γνωστή πια η κοινότητα του Αγίου Λουκά του Γιατρού. Αλλά ναι, δηλαδή όπου το πω ξέρουν πια. Αλλά έτσι θέλω να μας δώσει μια περιγραφή. Τι είναι και από πού ξεκίνησε και σε τι. Πού αποσκοπεί. Ποιος είναι ο στόχος της κοινωνίας. Κοίταξε, έναν τέτοιο προσωπικό βίωμα, που γι' αυτόν εγώ θεωρώ ότι δεν είναι τίποτα ηρωικό, είναι το αυτονόητο. Τη στιγμή που ζεις από πρώτο χέρι, με 2 παιδιά, τόσο εγώ ήσουν και ο Κωνσταντίνος, τις δυσκολίες από την ημέρα που θα γεννήσεις μέχρι την ημέρα που τώρα τουλάχιστον ευλογηθήκαμε και είναι 31 και 27, σίγουρα προβληματίζεσαι βαθιά και στεναχωριέσαι να ζήσουν οποιαδήποτε άλλα ζευγάρια στο μέλλον ή και τώρα τυχάνει να φέρουν παιδί στον κόσμο και έχουν την ευλογία να, διότι εντάξει, κάθε ζευγάρι τι σκέφτεται ότι να κάνει οικογένεια. Λοιπόν, σίγουρα το να ζουν τα ίδια προβλήματα και τις ίδιες προκλήσεις που είχαμε εμείς πριν 30 χρόνια δεν είναι ευχάριστο. Έχουν σίγουρα γίνει βελτιώσεις, δεν τα μηδενίζουμε. Αλλά δεν έχουν να γίνει αρκετά. Έχει πάρα πολλά πράγματα που μπορούν να γίνουν στο κομμάτι της πρόνοιας, της κοινωνικής πρόνοιας και η ιδέα για το κεφάλαιο των αναπήρων. Επομένως, στην πορεία, και επειδή όπως πολύ σωστά λέεις εσύ, δεν ήταν έναν, ήταν 2 τα παιδιά. Άρα αυτό σημαίνει ότι είχαμε πολλές προκλήσεις στην καθημερινότητα. Καταρχάς πρέπει να είμαστε σωστοί σαν επαγγελματίες. Τόσο εγώ όσο και ο σύζυγος. Παρότι είχαμε την ευλογία να είμαστε σε 2 πολύ καλούς εργοδότες. Και με καλά ωράρια εργασίας. Πολύ καλά ωράρια, πολύ καλή μισθή. Το ότι σχολάναμε ως η ώρα 2.30 ήταν πολύ σημαντικό, πολύ σπουδαίο, με πάρα πολλά ωφελήματα στον τραπεζικό τομέα. Πολύ περισσότερα μπορώ να πω, διότι εντάξει, κάποια πράγματα αλλάζουν σε σχέση με την σημερινή σύγχρονη εποχή. Και ακόμη πιο σημαντικό, Μαρίνα, ήταν στο ότι είχαμε εργοδότες οι οποίοι είχαν συναίσθηση και μπορούσαν, χωρίς και εμείς βέβαια, διότι είναι πάντοτε 2 όψεις το νόμισμα. Όταν εσύ είσαι σωστός στον εργοδότη, ναι, και εκείνος, πιστεύω, προσπαθεί να σε βοηθήσει. Δηλαδή, αν υπήρχε κάτι έκτακτο ή επειδή ταξιδεύαμε συχνά με τον Κωνσταντίνο ή και από άλλους συναδέλφους, αν υπήρχε μια οικονομική στένωση, ας πούμε, που μπορεί να ένιωθε κάποιος, ξέρω ότι υπήρχαν οι μηχανισμοί στις τράπεζες και προσπαθούσαν να βοηθήσουν. Άρα αυτό ήταν πάρα πολύ, γι' αυτό λέω ότι πρέπει να υπάρχουν μηχανισμοί. Όταν υπάρχουν μηχανισμοί οι οποίοι αμέσως θα κινητοποιηθούν που την πρώτη ημέρα που κάποιον ζευγάρι θα αντιμετωπίσει αυτή την πρόκληση όπως εγώ με τον Κωνσταντίνο μου, πρέπει να κινητοποιηθεί ένας ολόκληρος ιστός όπου τα φώτα θα είναι πρώτα στο ζευγάρι και μετά στο παιδί. Πρέπει να στηριχτεί το ζευγάρι. Βέβαια. Ποιες είναι οι δυσκολίες του, ποιες είναι οι προκλήσεις του, πού εργάζεται, πού στεγάζεται, δυσκολεύεται στην καθημερινότητα, αν το ωράριο του το βολεύει. Πρέπει να κινητοποιηθεί ένας μηχανισμός για να το στηρίξει. Τούτο το μηχανισμό μάλλον θα προσφέρει η κοινότητα του Αγίου Λουκά. Κοίταξε, θα σου πω κάτι.
επειδή είναι πάρα πολλές οι προκλήσεις στο να αρχίσει να στηθεί και να λειτουργήσει σωστά, εντάξει, εμείς σίγουρα από τη δικό μας μερίδιο που αναλάβαμε αυτήν την ευθύνη, θα προσπαθήσουμε να το στήσουμε όσο πιο σωστά γίνεται. Σίγουρα δεν μπορούμε να στηθούμε τη μια μέρα στην άλλη, διότι είναι πάρα πολλά. Δηλαδή, στα θέματα των υποστηρικτικών προγραμμάτων που προσφέρονται στον τόπο μας για το κομμάτι των αναπήρων και οι δε αναπηρίες που έχουν ανάγκες 24 ώρες υποστήριξης. Άτομα που δεν μπορούν να αυτοεξυπηρετηθούν. Έτσι. Εντάξει, που είναι φροντίδα, υποστήριξη, ψυχαγωγία, 24 ώρες το 24ωρο, 365 μέρες το χρόνο. Δεν έχει Χριστούγεννα, δεν έχει Πάσχα, δεν έχει Γιαουές, τίποτα. Για να στηθεί σωστά μια τέτοια δομή, πρέπει να γίνουν πάρα πολλά πράγματα, Μαρίνα. Μπορώ καν να φανταστώ πόσα, Ναι. να σου πω την αλήθεια. Δηλαδή πιάνω το, αρχίζω να το πλέκω Ναι. στο μυαλό μου και έρχονται άλλα στοιχεία. Εμείς, που την αρχή αυτής της πορείας είναι καθημερινά σαν να βγαίνουμε πάνω στο Everest και κατεβαίνουμε. Εσαλαμοποιήσαμε αυτήν την όλη προσπάθεια. Διότι αλλιώς είναι αυτό που σου είπα πριν. Όταν την βάλεις όλη κάτω, δεν ευκαινεί η εξίσωση που έναν Όχι. άνθρωπο. δεν βγαίνει με τίποτα. Ούτε στρατιάν άνθρωπο να βάλεις δίπλα στο ξεκίνημα. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι ονειροβατούμε ή ζούμε σε ένα ρωσίνεφο Ναι. ή ξέρεις, έτσι αποφασίσαμε μια μέρα, δεν έχουμε νόμο να κάνουμε, να σκάμε την κοινότητα να γίνει. Πότε σου ήρθε η ιδέα για την δημιουργία της Κοίταξε, κοινότητας? Εμείς αρχίσαμε να προβληματιζόμαστε σοβαρά. Όταν κλείσαμε τα 30, λέει. Ναι. Όταν ο Σοφοκλής μου, για να καταλάβεις, η σύσταση της κοινότητας Αγίου Λουκά του Ιατρού σαν φιλανθρωπικό ίδρυμα έγινε το 2008. Δηλαδή ο Σοφοκλής μου ήταν 13 χρονών. Αλλά η ιδέα άρχισε από το 2005. Όταν εμείς είχαμε αποταθεί στον πνευματικό μας πατέρα. Καλά που σου είπα ότι όταν κλείσαμε τα 30 αρχίσαμε να σκεφτόμαστε. Ναι. Και τι σας είχε μπει? Μας είχε δώσει την ευλογία του για να αρχίσουμε αυτήν την προσπάθεια. Τούτη η πίστη σας που ενώ και μάλιστα μπορώ να σου πω τόσα πολλά πράγματα και αντιμετωπίζετε ακόμα. Δεν είπετε ρε παιδί μου, μα γιατί είναι τόσο άδικος με εμάς ο Θεός? Γιατί σε εμάς? Κοίταξε, σίγουρα παράπονα στο Θεό κάνουμε. Με μας αγιοποιήσεις, με μας βάλεις σε... Όχι. Καμία σχέση. Βεβαίως παραπονιούμαστε. Διατηρείτε την πίστη σας. Και το Αγίου Λουκά που έφεραμε εδώ και κοντά τώρα, λαλούμε του να αναλάβει τις ευθύνες του. Είναι μου του λάλης. Να αναλάβει τις ευθύνες του. Να μας βοηθήσει, ναι. Και μας βοηθά. Εγώ έχω λίγο παραπάνω τσακώμους μαζί μου, να σου πω την αλήθεια. Να τα βρεις. Βριζόμαστε κιόλας. Να σου πω κάτι. Είναι τόσο... Ο Θεός πιστεύω ότι θα δικήσει κανέναν άνθρωπο. Γιατί το πιστεύεις? Να δικούνται τα μωρά που αρρωστούν και πεθαίνουν μόλις γεννηθούν σε πολύ μικρές ηλικίες. Ναι, τούτον όμως ποιον πρέπει να προβληματίσει? Ξέρεις ποιον πρέπει να προβληματίσει? Εμάς, Μαρίνα μου. Εμάς, γιατί ένα μωρό 2 χρονών με καρκίνο? Γιατί? Εμείς Ναι. Γιατί? Άμα σκεφτούμε πώς καταστρέψαμε το περιβάλλον, καλά, πώς έκαναμε τα όλα πάντα. Συμφωνώ απόλυτα. Γιατί ας πούμε εμείς αντί όλη αυτή την ευφυΐα και την χάρη που έχουμε έμφυτα, θα τα αξιοποιήσουμε εκεί που πρέπει. Τότε γίνονται τώρα τόσοι πολέμοι. Δεν σου λέω ότι είμαστε αμέτωχοι σε τούτον το κακό που συμβαίνει στην ανθρωπότητα, αλλά δεν σημαίνει μόνο τώρα που καταστρέψαμε τελείως το περιβάλλον. Ναι, αλλά ανέκαθεν συνέβαιναν. Αδικίες. Η ζωή δεν είναι δίκαιη. Δεν έχει κανένα που διαφωνήσει. Ωραία, άρα η ζωή ποιος είναι? Απλώς είναι στο που. Πήγαμε στη θρησκεία. Ναι. Όχι, είμαι και κακό, αφού είναι τούτα τις καθημερινότητες απορίες που έχουμε όλοι και είναι το όμορφο μας. Εμάς τουλάχιστον, εμένα, χωρίς να είμαι θεολόγος και χωρίς να είμαι οποιοδήποτε ειδικός. Το ανθρώπινο δυναμικού ήσουν, έτσι, στην τράπεζα. Έκανα και από το HR. Εμένα το τι ζω, αυτό μου αποδεικνύει κάθε μέρα. Εμένα μου αποδεικνύει ότι εμείς ναι εξαντλούμαστε, εμείς ναι μπορεί σε αυτήν την προσπάθεια, και πλέον είναι ενσυνείδητα που το λέω, δεν το εκφράζουμε μόνο από το στόμα αλλά από καρδίας, μπορεί και να μην φτάσουν τα δικά μας παιδιά να εξυπηρετηθούν. Δεν σημαίνει όμως ότι δεν αξίζει τον κόπο να κάνουμε την προσπάθεια. Εννοείς από την κοινότητα? Ναι, μπορεί, διότι ακόμα στα χτίριακά είμαστε. Ποιος μας κοτσάνιασε, Μαρίνα μου, ότι αύριο είναι να ζούμε, δηλαδή είναι κατάλαβα.
Κανένας. Ακριβώς. Κανένας. Γι' αυτό πρέπει να ζούμε, Ναι. όχι σαν νεκροί, Εγώ πρώτου λέω πεθάνουμε. ότι εγώ εκείνο που προσπαθώ, δεν το καταφέρνω πάντα. Εκείνο που προσπαθώ να κάνω είναι κάθε μέρα να κάνω πρώτα τη δική μου αυτοκριτική. Που είναι εκείνο που με αναλογεί, τίποτε άλλο. Πολύ σωστά Εντάξει. και πολύ σοφά. Να δω εγώ Μόνο έτσι σαν μπορείς να καταλήξεις και θέκλα, κάπου. τι είναι όλες οι πελάρες που έκανα. Τι ήταν εκείνα που ξαναεπανάλαβα να κάνω. Τι ήταν που εκείνα που είπα να τα σάσω και να τα έσασα. Εντάξει. Τι έχει να κάνει όμως τούτον? Έχει να κάνει στο ότι κάθε φορά εάν ο καθένας μας έρχεται να δει τα πόσα του αναλογούν που πρέπει να διορθώσει και δεν καταφέρνει να τα διορθώσει, θα έχει ώρα να σκεφτεί ποιος άλλος είμαι στο ούλο το σκηνικό. Γνωρίζω περιπτώσεις ανθρώπων οι οποίοι μόνο κακό μπορεί να κάνουν Ναι, στον κόσμο ναι. και όμως απολαμβάνουν πολλά καλά. Δίκαιο? Είναι δίκαιο. Άρα Εξαρτάται σε ποια διάσταση βλέπεις τη ζωή. Δηλαδή, αν τη βλέπεις στο εφήμερη διάσταση. εσύ βλέπεις στο μετά. Κοίταξε, εγώ πιστεύω ότι στην αιωνιότητα που έχουμε στο μετά. Εγώ θεωρώ ότι τώρα είναι 80, 90, 100 χρόνια. Πώς? Την Είναι κοσμοθεωρία, το μετά η όλη. την κοσμοθεωρία κοσμοθεωρία. την ανέπτυξες μέσα από τα δικά σου τα δύσκολα βιώματα ή κληρονόμησες τη? Αυτά τα πιστεύω μου τα έχω ζήσει από ανθρώπους που έχω γύρω μου. Καταρχάς, από το οικογενειακό μου περιβάλλον είχα μια γιαγιά η οποία ζήσε κάτω από πολύ δύσκολες συνθήκες και ήταν πάντοτε δόξα τω Θεώ, ελάλε μου κόρη μου. Εντάξει, πάντα. Εδόξασε τον Θεό κάθε μέρα. Μετά είχα την έτσι μεγάλη ευλογία από τους γονείς μου, παρότι δεν ήταν καθαρά της εκκλησίας κάθε μέρα ή κάθε Κυριακή να πηγαίνουν εκκλησία. Εν τούτης όμως, εγώ ήθελα... Δεν διερωτήθηκα ποτέ αν δεν υπάρχει Θεός, για να είμαι ειλικρινής. Δεν πήγα ποτέ σε το... Όχι. Πάντοτε πίστευα ότι υπάρχει Θεός. Και στην γυμνασιακή μου ηλικία μου άρεσε και μου πήγαινα κατηχητικών. Μου άρεσε και μου πήγαινα κατασκήνωση, παρότι ήμουν η αναρχική της κατασκήνωσης. Εντάξει, διότι ήμουν έτσι λίγο πιο αντάρτησα όταν ήμουν έφηβη. Και ήμουν και λίγο... Παραμένεις αντάρτησα. Το αντάρτικο έχεις ναι, το. έχω το. Και μετά όταν άρχισαν τούτες οι μεγάλες, οι πιο δύσκολες φουρτούνες, που εκεί όντως, είδε τη δεύτερη φορά που είχα διαγνωστεί ο Παναγιώτης μου, τον οποίο, έτσι μεγάλη παρένθεση, όταν γεννήθηκε ο Παναγιώτης, ενώ έκαναμε όλες τις εξετάσεις, όλες που μας είχαν υποδειχθεί επιστημονικά, ελέγχαμε το έμβριο, ελέγχαμε την διάμετρο της κεφαλής, ναι, όλα. Μόλις μου έφεραν εμένα τον Παναγιώτη, διότι έκανα και σαρική, διότι θεωρήσαμε ότι ήταν επίχτητο. Άρα δεν έκανε φυσιολογικό το κετόν. Κάνα και σαρική για να αποφύγουμε οποιαδήποτε... Κατανοητό. Λοιπόν, είχα πει στην παιδίατρο ότι ο Παναγιώτης έχει πρόβλημα. Έλα. Ναι. Μόλις τον έπιασε στα χέρια. Μόλις τον έπιασε στα χέρια. Πώς το κατάλαβες? Από τα μάτια του. Λέει μου, γίνεται αφού έκλαψε, έκαμε όλα. Λέω ότι έχει θέμα. Μάλιστα προς τιμήν της, η οποία είναι πολύ κοντινό μου πρόσωπο πλέον, η γιατρός αυτή, ζήσαμε πολλά πράγματα. Η παιδίατρος είπες? Ναι. Μάμα τους βλέπει, άμα τα βλέπει ακόμα τα μωρά. Είναι η μόνη που ξέρει τα παιδιά μου. Καλά. Λοιπόν, μου έλεγε εντάξει, θα φέρω θέκλα μου κι άλλο. Θα φέρω άλλο συνάδελφο να δει τον Παναγιώτη, αφού είναι όλα φυσιολογικά για τις αντιδράσεις του. Γιατί... Θέλα, μήπως ήταν εκείνο που εφοβόσουν και έλεγες το για να προετοιμάσεις τον εαυτό σου σε περίπτωση δεν που... ξέρω, ούτε θέλω να το ερμηνεύσω. Εγώ όμως είχα ανησυχία. Μόλις τον είδα, λέω, έχει θέμα ο Παναγιώτης. Ο άντρας σου τι είπε? Δεν το είχα μοιραστεί, διότι λέω, εκείνο που είπες εσύ, λέω, μήπως είναι δική μου ανασφάλεια. Ναι. Μάλιστα, μου το συζήτησα με τη γιατρό, λέει μου, κοίταξε, μπορεί να είναι και επιλόχια κατάθλιψη. Πρόσεξε, λέει μου. Λέω, εντάξει. Δεν πέρασες επιλόχια κατάθλιψη? Όχι. Σε καμία... Λίγο στην πρώτη μου, στο Σοφοκλή μου. Ναι. Στις πρώτες μέρες.
Στις πρώτες μέρες δηλαδή πριν ξέρεις κιόλας. Ναι. Ναι. Και μόλις αποσαράντωσα, έπιασα τον Παναγιώτη, χωρίς να πω σε κανένα στην οικογένεια, και πήρα τον στον οφθαλμίατρο που έβλεπε το Σοφοκλή μου. Και είπα του να κάνει βυθοσκόπηση τα μάτια. Και λέει μου, τι να σου πω, ρε Θεκλάλη. Πρέπει να πάτε πίσω στην Αγγλία, και όσοι σας παρακολουθούν για το Σοφοκλή, πρέπει να πάτε για τον Παναγιώτη. Και πήγαμε. Και μάλιστα πήγα και στην παιδονευρολόγο μου, σε παρακολουθούσε, που μας είχε πει ότι you only win the lottery once. Και περίμενε ότι θα έτσι We're έκανα το lucky enough Σοφοκλή. to have won twice. Και μόλις με είδε, λέω της Κι I όμως. won the lottery twice. Ναι. Εκεί μπορώ να σου πω, έτσι για να μην νομίζει ο κόσμος ότι είμαι το παιδί θαύμα, εκεί όταν η γιατρός όντως αξιολόγησε τον Παναγιώτη και το δεύτερο μου του γιον, ήταν η φάση που άγγιξα να γλύψουμε την απελπισία. Δηλαδή βγήκαμε από το Great Ormond. Του, να γλύψουμε την απελπισία. Ναι, είμαστε μέσα στη λεωφόρο την Great Ormond. Κρατούσαμε τον Παναγιώτη στην αγκαλιά μας η ώρα 6:30 το βράδυ, πισούρι μες στην Αγγλία. Έβρεχε καρεκλοπόδαρα. Είμαστε μέσα στη μέση της λεωφόρου. Και γυρίζει ο σύζυγός μου και λέει μου, ρε αγάπη, λέει, είμαστε μέσα στη μέση της λεωφόρου, να τσιλίσου. Και γυρίζω κάνω του έτσι. Και Να τσιλίσου. Αλλά το ίδιο βράδυ, επειδή πλέον είχαμε αρχίσει να έχουμε μια σχέση με το μοναστήρι, με τον Αγίον Ηρακλήδιο, με τις αδελφές εκεί, ήταν η παρηγοριά μας, Μαρίνα. είναι μόνιμο σημείο αναφοράς η πίστη σου, έτσι. Ναι, Μαρίνα μου. Λες μου το σε κάθε πρόταση. Μα αυτό είναι το βίωμα μας. Εγώ πραγματικά διερωτώ με για το ζευγάρι ή τα ζευγάρια που θα έρθουν να με βρουν, να μιλήσουμε κτλ. Το οποίο μπορεί να μου εκμυστηρευτεί ότι ας πούμε εμπιστεύει κτλ. Εγώ φοβούμαι για το ίδιο το ζευγάρι. Και λέω, καλά, από πού λύτε εσείς τη δύναμη? Ακριβώς ο άνθρωπος έχει την ανάγκη να αντλεί δύναμη από κάπου. Ναι, από κάτι πιο δυνατόν από τον ίδιο. Για μένα δεν είναι ένα θεώρημα και απλώς, μια ιδέα. Για μένα δεν έχει αφιβολία, Νίκη, είπα αυτό. Ξέρεις, είναι ευλογημένοι άνθρωποι οι οποίοι έχουν τόσο βαθιά και γνήσια πίστη. Ευλογημένοι. Όχι για το Θεάθη είναι, τη γνήσια την πίστη. Εγώ τη ζηλεύω, κατάλαβες, με την καλή έννοια. Επειδή εγώ είμαι άνθρωπος ο οποίος διερωτάται συνέχεια για τα πάντα. Ναι, για τα πάντα. Και πηγαίνω εκκλησία και έχω τον Άγιο Φανούριο κοντά μου. Τέλος πάντων, έτσι θα σου αναπτύξω το δικό μου τρόπο σκέψη. Απλά διερωτώ με πάντα. Ναι, αλλά στα δύσκολα βλέπεις πού θα πεις, δηλαδή. Να πω, ξέρω εγώ. Τούτον όμως, ότι ο άνθρωπος έχει την ανάγκη. Να πεις, Παναγία μου, βοήθα. Ναι, αλλά έχει και ώρες που σου είπα, βριζόμαστε. Εντάξει, είναι ανθρώπινο. Αλλά δηλαδή, εκείνος που μας έπλασε δεν τα ξέρει ότι είναι οι αδυναμίες μας. Εντάξει, χωρίς να σημαίνει, λέω, δεν τα ωροποιούμε. Την ώρα που είμαστε μες στο καζάνι και καιγόμαστε, και είναι η ώρα να κρούζουμε. Και ξέρεις, να σου πω κάτι όμως, είναι τόσο πολλά για τα δικά μου δύσκολα που θυμώνω. Θυμώνω πολλά με τούτη την κατάσταση, με τούτη την αδικία που συμβαίνει, για τα δύσκολα των άλλων. Με τους πολέμους που έχουμε τώρα, με τούτα ούλα που βλέπουμε να συμβαίνουν γύρω μας. Δεν ξέρω τι γίνεται στον κόσμο. Έτσι, εγώ λέω ότι πριν να φτάσουμε να θυμώνουμε του Θεού, πάμε πρώτα να δούμε τα χάλια τα δικά μας. Τι μπορούμε εμείς ανθρωπίνως να κάνουμε. Πάμε πίσω στην κοινότητα, γιατί να μην την. Λοιπόν, έρχεται αυτό το όραμα, πού θα μείνουν τα παιδιά μας όταν φύγουμε εμείς από τη ζωή για την αιωνιότητα, έτσι. Έτσι το είπες, είμαι σίγουρη. Με τον Κωνσταντίνο σου. Γι' αυτό δεν ήταν καθαρά μια ιδέα. Ήταν ένα βίωμα. Βεβαίως αυτή είναι η διαφορά. Η διαφορά της κοινότητας Αγίου Λουκά σχεδιάστηκε γιατί ήταν προσαρμοσμένη σε ένα βίο. Έρχεστε και λέτε λοιπόν με τον σύζυγό σου και το μοιράζεστε με ποιον? Μάλλον έδωσες σας την ευλογία, αν είπες. Με τον πνευματικό μας πατέρα, διότι μας εξομολογούσε. Και είπες σας κάμετε κάτι και για τα άλλα τα μωρά. Κάποιες δυσκολίες που είμαι σίγουρη ότι είχαν και άλλους τόσους συνανθρώπους μας που του έλεγαν ίσως και πολύ περισσότερες δυσκολίες από τις δικές μας και έτσι αγωνίες, και μας έδωσε την ευχή του να αρχίσουμε αυτή την προσπάθεια.
Μάλιστα. Και μάλιστα Και σε πού μια πάτε? συνάντηση, διότι είχαμε μια ταχτή συνάντηση, αναλόγως το πώς εξελίσσεται η προσπάθεια, σε κάποια φάση, και δεν θα τον εξηγάσω, το 2018, λέει μας, κοιτάξτε να δείτε, θα κάνετε υπομονή. Τουλάχιστον 10 χρόνια να πάρετε την προσπάθεια. Και παίρνει ήδη 20. Και όντως, ναι, είμαστε στο 26. Ναι. Άρα πού πάτε? Λοιπόν, στο σήμερα. Όχι, λέω που πάτε, ξεκινάτε, βάλετε τα σχέδια κάτω, πάμε στο σήμερα. Ναι, δηλαδή, ο στόχος ήταν πάντοτε, ήταν και είναι η κοινότητα Αγίου Λουκά του Ιατρού. Ναι. Δηλαδή, Η ένα οποία θα έργο που φιλοξενεί. αποτελείται από τους εξής 4 βασικούς πυλώνες. Το κομμάτι της ημερήσιας φροντίδας, απασχόλησης, ψυχαγωγίας, διότι τα παιδιά μας, Μαρίνα μου, μετά το 18ο, 19ο, 21ο ή 22ο, όπως έχει τώρα τροποποιηθεί με εξαγγελία του Πρόεδρου της Δημοκρατίας, τα παιδιά που αποφοιτούν από το ειδικό σχολείο παραμένουν εκεί κατ' εξαίρεση μέχρι το 22ο έτος της ηλικίας. Μετά, Το μεγάλο ερώτημα. οι επιλογές, ευτυχώς υπάρχουν κάποιες, δεν είναι αρκετές. Είναι όντως οι επιλογές που υπάρχουν επιλογές? Και καταλαβαίνεις τι εννοώ. Ναι, βέβαια, καταλαβαίνω. Κοίταξε. Εγώ λέω ότι σίγουρα υπάρχουν πάρα πολλά περιθώρια βελτίωσης. Πάρα πολλά. Εντάξει. Όμως, Το λες να σου πω ευγενικά. κάτι, ναι, να σου πω κάτι, Μαρίνα, γιατί το λέω έτσι. Δεν το λέω διότι είμαι ο καλός της παρέας. Το λέω διότι εάν σήμερα κάποιος πει ότι όλες αυτές οι δομές πρέπει να κλείσουν, Πού θα το πάνε τα πρόβλημα παιδιά? θα είναι τριχειρότερο. Ακόμα μεγαλύτερο. Εντάξει. Άρα, εγώ εκείνο που λέω είναι ότι πάμε να δημιουργήσουμε και άλλες, εφόσον υπάρχει τεράστια ανάγκη, και πάμε παράλληλα να βοηθήσουμε και ίσως και οι φυστάμενες να βελτιωθούν. Και πρέπει κάπου τον πύχη της ποιότητας να επιδιώξουν. Μα εκεί, σε εκείνο το σημείο, στην ποιότητα έγκυται Είναι και η ποιότητα και η το όλο ποσότητα ζήτημα. τώρα. Και η ποσότητα Εντάξει. πια. Έχεις απολύτω Και δίκιο. έχεις πολύ πεδίο δράσης κάτω από αυτές τις δράσεις. Κοίτα, σου το λέω κιόλας επειδή έχω δει. Ναι, και εγώ έχω δει όλες τις Καλά, εσύ έχεις δει τα πάντα. Εγώ τις επισκέπτομαι όλες για να ξέρω, διότι ανά πάσα στιγμή ξέρεις, ήταν από εκείνο που εύχομαι να πάω σπίτι στο σύζυγο μου και να του πω «Κώστα μου Ήβρα, σταματούμε και πάμε να...» Ναι, Αλλά δεν τίθεται έτσι θέμα, ναι. έντιθεται τώρα έτσι όπως εξελίσσεται η όλη Λοιπόν, περιοχή. η κοινότητα του Αγίου Λουκά του Ιατρού καταρχάς θα είναι, θα χτιστεί. Χτίζεται μάλλον, ήδη. ναι. Πού, σε Είναι ποιο σημείο? στη Λευκοσία, είναι στο Φιλάνι, είναι Στο Φιλάνι, πολιτικό. μάλιστα. Ναι. Δεν το θυμούμαι ποτέ το Είναι Φιλάνι. το πονίμιον το Φιλάνι και επειδή πολλοί το συγχύζουν με το Κιλάνι. Όχι, της το Λεμεσού. Κιλάνι είναι Λεμεσό, ξέρουμε. Μπράβο. Το εμείς οι Λεμεσάνοι. Ναι. Είναι στο Φιλάνι, είναι λίγο πιο πάνω από τον Αγίο Ηρακλήδη. Κοντά στην Αγία Σκέπη, για σου γνωρίζουν, που είμαι σίγουρη ότι γνωρίζουν Ναι. πολύ την Αγία Σκέπη. Ναι. Πολλοί συνάνθρωποι. Καλός ή κακός, την Καλός ή γνωρίζουμε. κακός, ναι. Ναι. Ωραία. Σε ποιο στάδιο είναι τώρα Λοιπόν, του κατασκευαστικά χτισήματος? Μπράβο. είναι σε προχωρημένο στάδιο. Δηλαδή, όπως είχα πει πριν, έχει 4 πυλώνες. Είναι 4 διαφορετικά προγράμματα υποστήριξης που σχεδιάζονται στην κοινότητα Αγίου Λουκά. Γι' αυτό έχει σημασία. Και γι' αυτό το μέγεθος είναι μεγάλο, Μαρίνα μου. Δηλαδή, η κοινότητα, ο στόχος της είναι να υποστηρίξει συνανθρώπους μας που έχουν ανάγκες ημερήσιας φροντίδας, απασχόλησης, ψυχαγωγίας, που έχουν ανάγκες από κομμάτι αποκατάστασης. Διότι μία στρέβλωση, αν θέλεις, Ναι. που υπάρχει, είναι το ότι όταν τα παιδιά μας βγουν από ένα σχολικό πλαίσιο, μετά σταματούν σχεδόν τα πάντα. Δηλαδή χρειαζόνται ούτε φυσιοθεραπείες, ούτε εργοθεραπείες, ούτε λογοθεραπείες, ούτε οποιασδήποτε άλλες θεραπείες. Αυτό είναι λάθος. Μεγάλο λάθος. Γιατί έχει κανένα που το πιστεύει, ότι χρειάζονται πια. Κοίταξε. Είναι εύκολο να το λες για να βγαίνεις και από την υποχρέωση. Όταν Αλλά γυρίσεις γύρω σου, δηλαδή αν δεν το πιστεύω, τότε γιατί δεν το κάνω. Άρα πρέπει να το κάνουμε. εντάξει. Πρέπει να το υποστηρίξουμε θέμα. Για Δηλαδή, τους λόγους αν για το τους οποίους δεν πιστεύουμε- υπάρχουν και οι δομές όπως Ωραία. πρέπει να είναι. Εγώ πες Προφανώς. ότι συμφωνώ μαζί σου ότι το πιστεύω. Άρα, εάν το πιστεύουμε, πρέπει να το δείξουμε και έμπρακτα. Εντάξει. Άρα, στην κοινότητα Αγίου Λουκά έχουμε και το κομμάτι των θεραπείων. Και μάλιστα θα υπάρχει και πισίνα, στο οποίο είναι πιο δύσκολο να βρεις για τα παιδιά μας. Λοιπόν, και έχουμε ακόμη άλλους 2 βασικούς πυλώνες, εξίσου
σημαντικούς είναι το κομμάτι της βραχίας παραμονής που δεν υπάρχει καθόλου. Δηλαδή ζευγάρια όπως εγώ ο Κωνσταντίνος και άλλα ζευγάρια πρέπει να ξεκουράζονται, Μαρίνα, για να αντέξουν, να κοιμηθούν, να μην έχουν άλλες έγνοιες ή να σκεφτούν άλλες έγνοιες. Μάνα μου, δεν κοιμούνται οι γονείς οι οποίοι έχουν παιδιά χωρίς προβλήματα. Ακριβώς. Πόσο μάλλον ναι. Άρα, τέτοιες περιπτώσεις. Δηλαδή εκεί ο σκοπός μας είναι, αν τα καταφέρουμε πρώτα Θεός, να μπορούν να αφήσουν τα παιδιά για κάποιο χρονικό διάστημα, να ξεκουραστούν για, ξέρω εγώ, έναν σύντομο χρονικό διάστημα. Π.χ. 2 εβδομάδες. Για να πάνε διακοπές, ρε παιδί μου, να κάνουν κάτι. Εγκλειστά μες στα Χριστούγεννα, δεν ξέρουν πού να πάμε, πρέπει να πιάσουν άδεια. Ναι. Συνήθως η μητέρα σταματά να δουλεύει, διότι. Μα μπορούν όλες. Όχι. Πώς θα ζουν οικονομικά μετά. Το ξέρω. Και με τόσες ανάγκες που έχουν τα παιδιά. Βεβαίως. Και το κομμάτι της μόνιμης διαβίωσης, που είναι ακόμη πιο βασανιστικό. Εντάξει. Άρα οι γονείς πού βρίσκονται στη μόνιμη διαβίωση των παιδιών? Κοίταξε. Στην κοινότητα. Ή μιλάμε για περιπτώσεις που είναι προβληματικές οικογένειες? Όχι. Κοίταξε. Εγώ στο πώς το φαντάζομαι, Μαρίνα. Πάντοτε έβαζα σαν οδηγόν την εξέλιξη ενός παιδιού, όπως και η δική μας, που δεν έχει θέματα υγείας. Δεν είναι πάντα πιο υγιές αυτόν το παιδί όταν ενηλικιωθεί σιγά σιγά να φεύγει, απογαλακτιστεί, να κοπεί φύγει από το ομφάλιος οικογενειακό λόρ, περιβάλλον, να βρει τον τόπο του, το σπίτι του που να διαμένει κτλ. Λοιπόν, αυτόν πιστεύω ότι πρέπει να γίνεται και στις οικογένειες που έχουν παιδί με αναπηρία. Εντάξει. Είναι πιο δύσκολο. Εγώ εκείνο που λέω είναι ότι τουλάχιστον να μην είναι όμως μέχρι ότου εμείς οι γονείς να σερνόμαστε, διότι τώρα έχουμε γονείς οι οποίοι είναι ήδη 80 χρονών και φροντίζουν τα παιδιά τους που είναι 60. Που ούτε και οι μεν είναι παιδιά, ούτε και οι δε. Οι μεν είναι υπερήλικες, οι δε είναι ηλικιωμένοι. Άρα και από την πολλή τους την αγάπη και την ανιδιοτέλεια κάνουν τόση πολλή υπέρβαση που και εκείνοι προσπαθούν να φροντίσουν αυτόν το παιδί. Όμως εγώ σου λέω το εξής. Οκ, το κάνουν αυτοί οι γονείς και θα το κάνουμε. Εντάξει. Όταν θα κοιμηθεί ο πατέρας ή η μητέρα, εκείνο το παιδί που ήταν 60 χρόνια σε εκείνον το περιβάλλον με τη μητέρα και τον πατέρα. Πού πιστεύεις δηλαδή ότι αυτόν το πρόσωπο θα μπορέσεις εσύ εύκολα να το εξυπηρετήσεις και να μην μαράνει και να μην πάθει ψυχολογικά? Ας πω την αλήθεια, εγώ πιστεύω ότι θα φύγει αμέσως, πολύ σύντομα τέλος πάντων μετά από τους γονείς. Πρέπει μια διαδικασία που να πάρει χρόνο και πρέπει να το στήσεις σιγά σιγά. Άρα πρέπει να δώσεις επιλογή στο γονεί. Εγώ είμαι υπέρ να δώσουμε επιλογές. Να έρθει δηλαδή, θα είναι η πιο μεγάλη επίτευγμα του τόπου μας, εκ πρώτης, να έρθει ας πούμε η Μαρίνα που έχει έναν παιδί και να πει πού να τον πάρω? Στην κοινότητα Αγίου Λουκά, ή να τον πάρω από εκεί? Καταρχάς να πούμε πόσα άτομα θα μπορούν να φιλοξενούνται και ποιων ηλικιών. Ναι, εμείς εκ πρώτης στοχεύουμε περισσότερο, πιστεύουμε ότι θα έχουμε περισσότερη ζήτηση από τις ηλικίες άνω των 18. Αλλά θα μπορούν να έρχονται και άτομα κάτω των 18. Όμως, επειδή στα αρχικά στάδια δεν είμαστε ούτε γκουρού, ούτε ξέρουμε πολλά πράγματα. Πρέπει να τα στελεχώσουμε. Ναι. Πρέπει να τα φτιάξουμε. Πρέπει να ετοιμάσουμε διαδικασίες, πρωτόκολλα. Διότι δεν είναι μόνο χτηριακά να είμαστε. Έχουν γίνει μελέτες όμως ή είναι αρκετές οι μελέτες? Πρέπει να το ζήσεις. Δεν υπάρχουν όλα αυτά, πιστεύω, εκτός και αν υπάρχουν και δεν τα έχω βρει εγώ. Αφήνω πάντοτε έναν περιθώριο να μην τα έχω βρει εγώ. Στο ψάξιμο που έχω κάνει εγώ, δεν έχει έναν προζήμι που να πάμε και να μας πούν να αρχίσετε που δάμε και χτίστε από εδώ. Καταρχάς, και οι νομοθεσίες μας χρήζουν αναθεώρησης και εξυγχρονισμού. Έχουμε υπογράψει σαν κράτος μια σύμβαση των Ηνωμένων Εθνών που όταν την αδιάβασα διερωτούμουν αν θα νιώθω χαρά ή αν θα νιώθω βαθιά λύπη. Διότι μες στο δικό μου μυαλό δεν εχωρούσαν όλα εκείνα ότι ήταν εφικτά να γίνουν στον τόπο μας, γνωρίζοντας το πού βρίσκεται ο τόπος μας στα θέματα των αναπήρων.
Είναι σαν να έχεις ένα μωρό που ακόμα δεν εμπουσούλησε και κάνεις μια οδηγία στο πώς να οδηγήσει, ξέρω εγώ, έναν αεροπλάνο. Άρα πρέπει όλα τούτα να τα στήσουμε, Μαρίνα μου, σιγά σιγά. Για πόσα Λοιπόν, άτομα... κοίταξε, με έναν πρώτον πρόχειρον υπολογισμό, διότι τώρα κάνουμε ξανά μελέτη βιωσιμότητας που θα είναι πιο έτσι. Ναι. Θεωρώ ότι μιλούμε για ένα σύνολο και στα 4 προγράμματα γύρω στα 100 άτομα που θα εξυπηρετούνται από την κοινότητα Αγίου Λουκά. Ποσοστία, μπορείς να μου πεις πόσο άνθρωπος θα εξυπηρετεί σε ποσοστό? Ναι. Είναι πολύ πολύ μικρό. Πάρα πολύ μικρό. Μα ήδη είναι απειροελάχιστα τα ποσοστά. Δεν βλέπουμε τους αναπηρούς ανάμεσά μας, Μαρίνα, και νομίζουμε ότι δεν έχουν. Τους βλέπουμε. Δεν τους βλέπουμε, το ξέρω. Έχουμε πολλούς. Έχουμε πολύ περισσότερους από αυτούς που καταφέραμε, εντάξει, κάποια μητρώα να τους χαρτογραφήσουν. Να πω κάτι σκληρό. Δεν ξέρω αν θα μου ακουστεί σκληρό, αλλά ναι, πες το. Ένα ακουστεί σκληρό, αν όχι σε εσένα, στους όσους μας ακούν. Ναι. Σε κάποιους δεν θα αρέσει κιόλας του. Να πω, επειδή ο παραπάνω κόσμος ξέρει ότι εγώ έχω ιδιαίτερη ευαισθησία με τα ζώα. Ναι. Λοιπόν, πιστεύω ότι δεν υπάρχει ευαισθησία και δεν γίνονται αρκετά πράγματα για τα άτομα με αναπηρίες, γιατί δεν έχουν εκείνοι που καλούνται να τα κάνουν, προσπαθώ να το πω όμορφα, καταλαβαίνεις, και κομψά, θα έχουν να πάρουν κάτι πίσω. Και είναι κάτι το οποίο λέω και για τα ζώα, ότι δεν υπάρχουν υποδομές, δεν υπάρχει πρόνοια, δεν υπάρχει πρόνοια, γιατί τα ζώα δεν να τους δώσουν κάτι πίσω, οικονομικά. Και ενδεχομένως και τα άτομα με αναπηρίες θα σκέφτονται, εντάξει, μένουν να προσφέρουν κάτι στην οικονομία του τόπου. Ναι. Κοίταξε, θα σου ακούστηκε στο σκληρό τελικά η σκέψη που την είχες κάνει? Ειλικρινώς. Είναι μια σκέψη την οποία την έχω κάνει σε άλλη διάσταση όμως. Έχω μια Τώρα ο παραλληλισμός μπορεί να μην ήταν σωστός, αλλά θέλω να πω... Κοίταξε, θα σου πω. Και δεν είναι παραλληλισμός κατά ακρίβεια καθόλου. Κατάλαβες πώς το λέω. Τι είναι εκείνο που συμφωνώ μαζί σου. Εγώ εκείνο θα σου. Μας βλέπουν τόσα χρόνια, πλην όμως, γιατί δεν θέλω να αδικώ, εγώ θέλω να θεωρώ τον εαυτό μου όσο πιο αντικειμενικό και δίκαιο. Διότι δεν έχω ίσως κάποια βαρύδια. Εκτός από την παρούσα διακυβέρνηση, την οποία εγώ θέλω να την πιστώσω ότι έχει καλή πρόθεση. Πολλές προηγούμενες έχουν εξαγγείλει έβυχα θύματα, περιορίστηκαν περισσότερο στα πιο εύκολα, στο να κάνουμε κάποια παζαράκια, κάποιες εκδηλώσεις, κάποιες έστω ενέργειες που δεν ήταν τέλος πάντων με πιο στρατηγικό πλάνο. Η παρούσα διαφαίνεται ότι έχει πολύ καλή πρόθεση. Δεν το έβαλε απλώς τέλος πάντων στο να το εξαγγείλει, κάνει προσπάθειες. Άρα τούτο είναι το πρώτο. Τα τελευταία 3 χρόνια δηλαδή της διακυβέρνησης έχουν γίνει σημαντικά βήματα τα οποία δεν είχατε δει για πολλά χρόνια στο παρελθόν. Εγώ προσωπικά ναι. Πολλά σημαντικό το έστω και αν είναι, πολύ διότι έτσι να δεις το αποτέλεσμα εύκολα. Αλλά βλέπω διάφορα πράγματα. Εντάξει, σαν τι, ας πούμε, πες μας κάτι απλό και χειροπιαστό. Καταρχάς, εψές που είδα στις ειδήσεις που προς τιμήν του, παρότι δεν του αναλογεί του Προέδρου, δηλαδή το κάνει ένας Πρόεδρος της Δημοκρατίας, όμως προς τιμήν του, εκάλεσε συνανθρώπους μας με αναπηρία που φοιτούν σε σχολεία για να τους ακούσει από πρώτο χέρι. Είναι πολύ σημαντικό αυτό το βήμα που έχει κάνει. Εντάξει. Και αισθάνομαι το λίγο που έχω γνωρίσει την πρώτη κυρία, μέσα από 2 εκδηλώσεις που είχαμε κάνει και μας ετοίμησε, δεν μπήκε μόνο υπό την αιγίδα της, μας ετοίμησε με την παρουσία της. Και παρέμεινε καθ' όλη τη διάρκεια της εκδήλωσης μαζί μας και μιλήσαμε και ήταν σε πολύ ανθρώπινο επίπεδο. Διαφαίνονται 2 άνθρωποι που όντως ίσως εγώ το ερμηνεύω ότι επειδή έχουν και εκείνοι παιδιά, πολύτεκνη οικογένεια, τα καταφέρνουν και σαν επαγγελματίες και με το ρόλο τους που είναι δύσκολος. Όταν έχεις έτσι και
ενσυναίσθηση και όντως προσπαθείς να κάνεις πράγματα, λάθη να κάνεις, αλλά έστω και αν τα νιώθεις ότι και νιώθεις το βάρος της εξουσίας που έχεις, εγώ αισθάνομαι, αυτόν τουλάχιστον μου έχω... Αυτόν έχεις εισπράξει. Έχω εισπράξει εγώ, ότι κάποια πράγματα τα θέλουν να τα σάσουν διότι τα πιστεύουν. Και τούτο είναι πολύ καλό για τον τόπο μας. Και εγώ εκείνο που εύχομαι είναι να υποστηριχτούν και από άλλους. Δεν μπορεί ένας άνθρωπος ούτε ένας σύνολο. Ποιοι πρέπει να εγώ βλέπω ήδη στηρίξουν. καλές κινήσεις από την Κισόα. Από την Θέμηδα την Ανθοπούλου, η οποία με την ομάδα της κινείται, δηλαδή όλοι πρέπει να αρχίσουμε να κινούμαστε περισσότερο στο εμείς παρά στο εγώ. Ναι. Πολύ ενεργή και η Θέμηδα. Πιο κάνουμε αυτόν πράξη, είτε είμαι γνωστός, είτε είμαι άγνωστος, είτε στο προσωπικό μου κύκλο, όσο ο καθένας μας βάλει λίγο περισσότερο το εμείς, τόσο θα στοχεύουμε στο καλύτερο. Είναι θέμα οικονομικό. Αυτό Ωραία. είναι το Θα σου μεγαλύτερο απαντήσω στο πρόβλημα. δεύτερο. Εδώ είναι που θα συμφωνήσω μαζί σου. Ως τώρα, η μεγαλύτερο μου παράπονο ήταν ότι τα παιδιά μας δεν τα βλέπουν σαν πρόσωπα και σαν ανθρώπους και σαν εικόνες Θεού. Τα βλέπαν κυρίως σαν έναν παθητικό μέσα στο ισοζύγιο, σαν έναν liability, σαν έναν κόστος. Είχε φορές που μου το ομολόγησα. Τι εννοείς, ποιος σου το ομολόγησε? Είχε να το πάρω έναν από τα παιδιά μου σε νηπιαγωγείο και μου είπε ότι είσαστε ένα κόστος. Σε δημόσιο νηπιαγωγείο? Μάλιστα. Είχε όμως το θάρρος να μου το εξομολογηθεί, το πρόσωπο μου το είπε. Δεν είχε το δικαίωμα. Μα ήταν θάρρος ή τα θράσος? Εγώ θεωρώ ότι ήταν θάρρος. Διότι άλλοι το σκέφτονται. Και άλλοι το σκέφτονται και το σκέφτονται όταν θα βάλουν, διότι είμαι και εγώ από τραπεζικό τομέα και κατανοώ τι σημαίνει και πρέπει να βάλεις. Όταν θα βάλουν τα νούμερα στο χαρτί και θα πάνε να κάνουν τις πράξεις. Έχω κι εγώ έναν προϋπολογισμό. Είναι λογικό. Εντάξει. Όμως δεν δικαιολογεί να είμαστε πάντοτε στην απέξω μόνο βάση προϋπολογισμού. Και στην τελική ανάλυση, Μαρίνα μου, το οικονομικό είναι ένας από τους μεγάλους πυλώνες που πρέπει να σάσουμε στα κομμάτια των αναπήρων. Πρέπει να γίνουν και πολλά άλλα που δεν έχουν να κάνουν σχέση με το οικονομικό. Όχι, τσινόν που ήθελα να πω, γιατί προχωρούν να γίνουν πράγματα, επειδή χρειάζονται χρήματα, επειδή ο κόπος είναι να πληρωθεί. Αντιλαμβάνεσαι. Θυσίες, υπέρβαση δηλαδή, που πρέπει να γίνουν. Δηλαδή. Και από αυτούς που εντέλλονται και έχουν έναν δημόσιο αξίωμα. Ναι. Διότι η κρατική μηχανή είναι συνάνθρωποι μας σαν εμάς. Είναι παιδιά δικά μας, θεία μας, είναι παππούς μας, η γιαγιά μας, είναι η μάμα μας, είναι ο πατέρας μας, είναι αδερφή μας. Πλάσματα. Και εκείνοι πρέπει να στελεχώνονται ανάλογα, πρέπει να επιμορφώνονται, πρέπει να ενισχύονται, πρέπει να υποπτεύονται. Αυτό πας αλλού που με καίει και αυτό το θέμα. Άρα είναι πολλά πράγματα που πρέπει να αλλάξουν. Είναι ολόκληρη η αλυσίδα. Γι' αυτό λέω εκείνο που αρχίσαμε στην αρχή. Ας δούμε πρώτα ο καθένας σε προσωπικό επίπεδο. Μόνο το ορίζουμε. Να σου πω, τούτον το χαμόγελο με το οποίο εκφράζεσαι, υπήρχε και όταν άκουσες τα πρώτα μαντάτα, τότε με τα δικά σου τα παιδιά, υπήρχε και με το δεύτερο σου παιδί μου λες ότι έγλειψες την απελπισία τότε και κράτησα το. Κοίταξε, να σου πω κάτι. Υπάρχουν στιγμές που είσαι μέσα στο σπίτι που θέλεις να φωνάξεις, θέλεις να πεις να βγω μες στον δρόμο, να αρχίσω να βουρώσω ένα τσιριλό, που το πράγμα το οποίο έχω πει πολλές φορές, όχι όμως για μια τέτοια κατάσταση. Ναι. Και τσιριλώ και φωνάζω και κλαίω και είμαι και ανυπόφορη πολλές φορές και ανυπόμονη και όλα τα κακά έχω τα. Όμως... επειδή έπρεπε να επιβιώσουμε, εντάξει, και επειδή δεν θέλαμε, για να καταλάβεις, πολλοί συνάδελφοί μου δεν γνώριζαν ότι είχαμε 2 παιδιά με αναπηρίες. Διότι έβλεπαν αυτόν το χαμόγελο και δεν μπορούσαν να υπολογίσουν ότι πίσω από το χαμόγελο υπήρχε κάτι πιο δύσκολο. Αξιοπρέπεια λέγεται. Δεν ξέρω τι. Μπορεί να ήταν ένας μηχανισμός τον οποίο ανέπτυξε. Δεν ξέρω αν είναι σωστός, δεν ξέρω αν είναι λάθος. Διότι αν δεις και το σύζυγο μου, είχε κρούβα στο ίδιο χαμόγελο. Εντάξει, δεν ξέρω να σου πω αν είναι σωστό. Αλλά σίγουρα και κλαίμε και απελπιζόμαστε και φωνάζουμε, αλλά δεν κολλούμε στην απελπισία.
Δεν κολλούμε στην απελπισία. Και δεν είναι εκείνο που μας βγάλουμε στην απελπισία, δεν είναι απλά κάτι άνθρωπο. Θέλω να ρωτήσω κάτι πιο ανθρώπινο. Με τα παιδιά σου πώς επικοινωνείτε? Ωραία. Τα παιδιά μου, εμένα είναι μια σχολή τα παιδιά μου, Μαρίνα. Αυτό που είπες πριν, ότι δεν έχουν να κερδίσουν, έχουμε πολλά να κερδίσουμε από τους συνανθρώπους μας που έχουν. Σε οικονομικό επίπεδο, είπα έτσι, σε κόστος. Ναι. Εγώ το μεγαλώνω τη διάσταση. Όμως. Και δεν το λέω επειδή το βλέπω, επειδή με πονά που βλέπω ότι το βλέπουν. Μπορώ να καταλάβω το τρόπο που το σκέφτηκες και έθεσες στην ερώτηση. Τα παιδιά μου είναι μια μεγάλη σχολή. Καταρχάς, με προσγειώνουν καθημερινά. Δηλαδή και εγώ πάω να ξεφύγω μέσα στην ανθρώπινη αδυναμία μου και ίσως κάπου να φυσικαστώ και να πω «ΟΚ, εντάξει, τώρα πάμε καλά, το έχουμε». Ναι. Εντάξει, κάτι γίνεται. Ή να πάω σπίτι και να γυρίσω εδώ τον Παναγιώτη και ο Σοφοκλή με τις τόσες ανάγκες τους, ας πούμε, που να πω «Μα είναι τα μπούχεις, τίποτε δεν έχεις, προχώρα, κολύμπα». Εντάξει, αυτό είναι το πρώτο. Δεύτερο, τα παιδιά μου τους προσφέρεις το ελάχιστο και είναι. Δεν έχουν απαιτήσεις. Ναι, πώς επικοινωνείτε μεταξύ σας? Κοίταξε, Πώς παρότι δεν εκφράζουν υπάρχει τις ανάγκες λεκτική, τους? δεν υπάρχει λεκτική, κυρίως από το Σοφοκλή, εντάξει, εν ώψη το ότι ζεις τόσα χρόνια μαζί τους, μαθαίνεις πολλά πράγματα. Μα το να επικοινωνήσω μαζί σου δεν σημαίνει εσύ όταν με δεις πριν να σου μιλήσω για να καταλάβεις κάποια πράγματα. Δεν μιλώ για τη λεκτική επικοινωνία. Ωραία. Άρα, Ας η επικοινωνία είναι ποικίλο τρόπος τότε. Εντάξει. Αισθάνεται την ανάγκη να έρθει να σε χαϊδέψει ή νιώθεις εσύ την ανάγκη του παιδιού να πάει να τον αγκαλιάσεις? Ωραία, κοίταξε. Ναι. Ένιωσες ότι το ζητάς που είναι τη στιγμή? Δεν έχω καθόλου εικόνα για το πώς είναι η επικοινωνία στη δική σου περίπτωση. Άλλον ο Σοφοκλής και άλλον ο Παναγιώτης. Ένα λάθος που κάνουμε είναι όλες αυτές οι ομπρέλες. Ναι. Δηλαδή και ιδίως το νευροψυχιακό φάσμα, γι' αυτόν και είναι φάσμα, δεν θα βρεις κανέναν όμοιο. Εντάξει. Άλλος είναι ο Σοφοκλής και άλλος είναι ο Παναγιώτης. Παρότι εμπίπτουν κάτω από την ίδια ανεμάς ομπρέλα, είναι δύο διαφορετικές προσωπικότητες. Μπορώ να σου πω ότι πολλές φορές εγώ επιδιώκω το χάδι και την αγκαλιά, όχι τόσο ο Σοφοκλής. Ο Παναγιώτης την επιδιώκει όμως. Σε ποιον τρόπο? Ναι, θέλει να έρθει να σε πιάσει, να σε αγκαλιάσει. Περπατούν? Ναι, περπατούν τα παιδιά. Και τα δύο. Εντάξει, απλώς όμως εν ώψη της νοητικής αναπηρίας τους, αλλά και της δυσκολίας της όρασης τους, πρέπει να περπατάς και εσύ μαζί τους. Ναι. Εντάξει. Είναι δύο χαρακτήρες εντελώς διαφορετικοί. Ο ένας μοιάζει περισσότερο του Κώστα μου, ο άλλος μοιάζει μου εμένα. Φυσιογνωμικά ή σε χαρακτήρα? Φυσιογνωμικά και σε χαρακτήρα. Εντάξει, άρα μαθαίνεις να ζεις δύσκολο, διότι πρέπει να το ανακαλύψεις. Τα παιδιά μεταξύ τους επικοινωνούν? Τα παιδιά μεταξύ τους επικοινωνούν με τον δικό τους τρόπο. Ο Παναγιώτης, επειδή έχει πιο πολύ λεξιλόγιο, ψάχνει πιο πολλά τον Σοφοκλή. Ο Σοφοκλής ψάχνει τον Παναγιώτη μέσω κραυγές. Εντάξει. Ο Παναγιώτης, επειδή είναι και πιο συμφέροντολόγος, θα μου πει, ας πούμε, το της, ένα Σοφοκλής, που είναι δηλαδή ο Σοφοκλής, τον θέλει σε συγκεκριμένες διαδρομές, μετά που θα θέλει να πάει εκεί που είναι προγραμματισμένος να πάει, διότι η ρουτίνα τους είναι πολύ σημαντική. Είναι όπως είναι στον αυτισμό. Ναι, έχει πάρα πολλά χαρακτηριστικά αυτιστικά ο Παναγιώτης. Εκεί που ξέρει ότι η επόμενη κούρσα είναι εγώ και εκείνος που θα πάμε στη γιαγιά, να μου πει το τι σπίτι το τι. Άρα ο Σοφοκλής θα πρέπει να μείνει σπίτι και μετά να συνεχίσουμε εμείς τη διαδρομή. Είναι πράγματα τα οποία όμως θα τα μάθεις. Οι φίλοι σας στο περιβάλλον σας πώς σας αντιμετώπιζαν όλα τα χρόνια? Χάσετε φίλους? Δεν μπορούσατε να βγαίνετε, ενδεχομένως να κάνετε πράγματα που έκαναν άλλες οικογένειες? Αν χάσαμε ή αν εμείς τους απομονώσαμε. Διότι εμείς έπρεπε να επιβιώσουμε με έναν ωράριο που δεν χωρούσαν και πολλά socializing μέσα. Σαφώς. Εντάξει, άρα νομίζω ότι μπορώ να σου πω ότι και η φάση που εγώ ανέπτυξα περισσότερο από ότι ο Κώστας στο πού να πάει, ας πούμε, τώρα. Δεν ήμασταν αποδεκτοί, συνεχίζουμε να μην είμαστε αποδεκτοί, έστω και σήμερα, στο ότι ο Παναγιώτης θα βγάλει κραυγές, στο ότι ο Σοφοκλής θα βγάλει κραυγές.
Χωρίς να σημαίνει ότι πλέον εμείς με τα παιδιά μας και παλιά κυκλοφορούσαμε πάντα με τα παιδιά μας. Αλλά εντάξει, δεν ήταν εκείνη η άνεση να μην το παίζουμε. Δυσκολεύεστε να πάτε σε έναν εστιατόριο? Τώρα όχι. Μπορώ να σου πω ότι τώρα θα. Επειδή άλλαξαν τα παιδιά ή επειδή είναι όχι, πιο ελεκτικός ο εμείς. κόσμος? Όχι, αλλάξαμε εμείς πρώτα. Εθωρακίσαμε εμείς, διότι κάπου πρέπει να αναπτύξεις κάποιες άμυνες. Δηλαδή κάποτε νιώθατε άσχημα όταν συνέβαινε τούτο σε δημόσιους χώρους? Δηλαδή, κοίταξε να δεις, Μαρίνα μου, και τούτα έχουν όρια. Δηλαδή, αν δω τον Παναγιώτη και ο Σοφοκλή να είναι εκτός, σίγουρα δεν έχω την απέτηση δηλαδή μέσα σε έναν κέντρο ο άλλος. Όπως εσύ, με ένα μωρό, δηλαδή αν αρκέψει να βουρά πάνω κάτω και σεβέται, να σηκωστείς να φύγεις. Όμως, δεν είναι το ίδιο με το να μου αποκλείσεις από το να κάτσω στο κέντρο διότι ο Παναγιώτης Σοφοκλής έχει αναπηρεί. Και δυστυχώς πρόσφατα έχει συμβεί. Σε σένα? Στον Κώστα μου. Ήταν μαζί με τον Παναγιώτη μου και πήγε να κάτσουν να φάνε ένα μεσημέρι σε ένα χώρο. Ναι. Εντάξει. Και επειδή εντάξει είναι παιδιά τα οποία αντιλαμβάνεσαι ότι υπάρχει αναπηρία. Δεν είναι μια φανές. ορατή. Είναι φανές, ναι βέβαια. Μπορεί στην αρχή ο Παναγιώτης να ξενήσει, αλλά ύστερα θα καταλάβεις ότι υπάρχει αναπηρία. Τέλος πάντων, και φρόντισε εκεί να του πει ο υπεύθυνος ότι ξέρετε περιμένουμε κόσμο να... Λέει του, συγγνώμη, εγώ δεν είμαι πελάτης, δεν κατάλαβα. Τι ναι, να λέει κάτσεις του, αλλά δηλαδή? ξέρετε μπορεί να ενοχληθεί ο κόσμος αν καλύτερα κάτσετε στο έξω τραπεζάκι. Όχι, λέει του, να κάτσω εδώ. Υπάρχουν περιθώρια. Και υπάρχουν περιθώρια που μπορούν να γίνουν και με πολύ καλόν τρόπο, πριν να φτάσεις με τον πιο άσχημο τρόπο. Και αυτό λέω, υπάρχουν πολλές περιθώριες δράσης. Υπάρχει περιθώριο επιμόρφωσης. Πρέπει ο κόσμος να τον επιμορφώσεις, Μαρία. Εκεί, το πρώτο συναίσθημα που σου δημιουργά είναι ένας φόβος. Θα δεχόσουν πρόταση να πολιτευτείς? Όχι. Γιατί? Όχι. Κύριε Λέησο, ούτε καμία σχέση. Εγώ θα μέση τούτο που με τον Κωνσταντίνο μου αρχίσαμε. Μα πρέπει να έχεις πολλά πρόσοντα για να πολιτευτείς. Δεν είναι κάτι απλό. Πολλά σπουδαία μου λες, ξέρεις το. Μακάρι να το ακούσουν. Είμαι σίγουρη ότι το ακούν. Δηλαδή. Αλλά δεν έχουν το γνώθι σε αυτό. Κοίταξε, εγώ Μαρίνα μου, σε όλους τους χώρους έχει εκείνους που το έχουν και εκείνους που δεν το έχουν. Ναι, καλέ. Εντάξει. Ναι. Άρα, ναι, αλλά εδώ κρατάς τα χέρια σου και στο χαρτοφυλάκιο σου την κάποιος τύχη είναι τεράστιος ρόλος, τεράστια ευθύνη. Εγώ εκείνο που έχω να πω είναι ότι όλοι μας πρέπει πρώτα, πριν να μας δελεάζουν και να μας, έτσι ξέρω εγώ, επειδή είναι και ανθρώπινο. Να μας δίνουν τη ρούδη εξουσίας. Ναι, τότε να είμαι γνωστός. Εγώ μπορώ να σου πω ότι τούτοι πολλοί, το να με ξέρουν πολλοί, εμένα με φοβίζει. Βέβαια. Και δεν μου αρέσει. Ναι. Και δεν μου αρέσει. Δεν μου είναι αναγκαίο. Δεν αλλάζω εγώ. Μπορώ να σου πω είναι και πειρασμός. Είμαστε άνθρωποι. Στον τελευταία στιγμή δεν ξέρουμε τι μπορεί να παρουσιαστεί και να ξεφύγουμε. Γι' αυτόν και δίπλα μας πρέπει να έχουμε ανθρώπους που άμα πάει η θέκλα να ξεφύγει, αισδιάζει μια που πάνω και ασπίσει θέκλα προς γιώθου. Λοιπόν, πρέπει να το κλείσουμε με ηθοποιούν. Ναι. Και θέλω να σε ρωτήσω, με ποια όνειρα ξεκινούσες στη ζωή σου και ποια είναι τα όνειρά σου τα σημερινά? Ναι, σίγουρα όταν αρχίσαμε τη ζωή μας, καλός ή κακός, ήταν εκείνον το πιο... Ανέμελο, το ιδιαίτερο. Ανέμελο, διότι ήταν πάντοτε ο χαρακτήρας μας. Πάντοτε δεν ξέρω του αν μπορεί να είναι και κακό. Ήμουν πάντοτε πιο όριμη για την ηλικία μου. Και οι πελάρες που έκανα ήταν πάντοτε έτσι λίγο πιο... Και όριμες πελάρες. Ναι, και όριμες πελάρες. Συμμαζεμένες. Αλλά σίγουρα ήταν μια καλή οικογένεια. Σπίτι, εξοχικό, δουλειά, παιδιά, ξέρω εγώ, φίλοι, μπάρμπεκιου κλπ. Νομίζεις, θα έλεγε σήμερα, μετά από τούτα όλα που έχεις ζήσει και που ζεις, ότι δεν πρέπει τελικά να ονειρευόμαστε γιατί μας αποπροσανατολίζουν τα όνειρα? Όχι, θα πήγαινε στο άλλο άκρο. Θα πήγαινε σε μια ισορροπή. Άρα? Εγώ θα έλεγα να κάνουμε όνειρα, να διαλέγουμε τα πρότυπα πριν να ονειρευτούμε. Υπάρχουν σήμερα πρότυπα? Υπάρχουν, ναι. Έχω έναν εδώ απέναντι μου. Όχι, καμία σχέση. Υπάρχουν πολλά πρότυπα. Υπάρχουν πολλά πρότυπα και τούτα τα πρότυπα επειδή μένουν
πίσω από τα φώτα. Ο καθένας τα ξέρει. Στον κύκλο του, και που συναναστρέφεται στη γειτονιά του, ξέρετε. Πότε θα έχουμε την κοινότητα του Αγίου Λουκά του Γιατρού έτοιμη να μπει μέσα κόσμος? Ευχόμαστε ότι όταν θα πλησιάζει να είναι έτοιμη και να ανοιχτεί έναν κομμάτι της, θα ανοιχτεί και στον κόσμο για να την γνωρίσει και σε αυτούς που αύριο θα εξυπηρετά. Ένα πρόχειρο χρονοδιάγραμμα. Ένα πρόχειρο χρονοδιάγραμμα θα έλεγα κάπου μες στο 27, Μαρίνα μου. Αλήθεια? Ναι. Πολύ καλά νέα τούτα. Ναι, μακάρι. Ευχόμαστε στον Άγιο Λουκά, εμπογιώ να πω του λαλό. Ευχόμαστε και οι άνθρωποι οι οποίοι μπορούν, έχουν οικονομική δυνατότητα να μας βοηθήσουν επίσης. Διότι χρειάζονται πόροι. Έτσι. Όλοι μπορούν να συνεισφέρουν σε αυτά τα έργα. Όλοι. Φτάνει όμως να γίνεται πάντοτε χωρίς να ξεχνούμε το σκοπό που βοηθούμε. Ο σκοπός είναι να βοηθηθεί ο Παναγιώτης και ο Σοφοκλής και αύριο η Ζωή και ο Λέανδρος και η Άννα. Και φαντάζομαι είναι υπαρκτά τα ονόματα που λέεις. Δεν είναι ο σκοπός η Θέκλα, ο Κώστας. Είναι ο δεύτερος πυλώνας, οι γονείς. Ευχόμαστε να μας ακούν άνθρωποι που μπορούν να βοηθήσουν και που τους άγγιξε. Είμαι σίγουρη ότι αγγίζεις τις ψυχές των ανθρώπων, όπως άγγιξες στη δική μου και όλων εδώ. Αγγίζεις τις ψυχές. Μπράβο σου, συνέχισε να δίνεις δύναμη σε όσους τη χρειάζονται. Και βασικά όλοι τη χρειαζόμαστε. Ναι. Έτσι να βλέπουμε, ρε παιδί μου, κάποια παραδείγματα τα οποία. Κοίταξε, τα μπράβο δεν είναι τόσο σε μένα όσο στο σύζυγό μου, Μαρίν. Και όποτε θέλεις να το συζητήσουμε εδώ το πράγμα. Μα τώρα μου το λαλείς, πρέπει να κλείσουμε. Γι' αυτόν το φύλαξα τελευταία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ. Καλή συνέχεια σε ό,τι κάνεις. Επίσης, Μαρίνα μου, επίσης. Ευχαριστώ και εσάς που ήσασταν και σήμερα εδώ και παρακολουθείτε αυτό το podcast. Μπορούμε να απαντήσουμε σε ερωτήσεις, μπορούμε να σας δώσουμε όσες άλλες πληροφορίες χρειαστείτε ή να σας λύσουμε απορίες με τα μηνύματά σας. Ευχαριστώ που μας συνοδεύετε σε όλη αυτή την πορεία στο The Woman Global. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο σας χαιρετώ. Miss Berries. Εντάξει, τώρα μπορείς να πάρεις εσύ.